Μπροστά του ο Βούκιτς, επιτελικός επιθετικός χαφ. Στο αριστερά Λούκας, δεξιά στην Κοριτζήση και Διαμάντη στα άκρα. Καμαρά και Έγκον αμυντικά χαφ. Του Μάρτενς, ύστερα από τη συζήτηση που είχαν με τον Στέφεν το πρωί μετά την τελευταία προπόνηση του ΠΑΟΚ. Στα εκτός αγωνιστικού χώρου, παιχνίδι, ναι, συνεχίσει. Ένας παίκτης υπέγραψε, ένας θα υπογράψει μετά τον αγώνα και ένας άλλος θα υπογράψει αύριο. Ο πρώτος είναι ο Νάτχο, Ισραηλινός μέσος, η πολύ μεγάλη μεταγραφή του ΠΑΟΚ για 6 μήνες. Παίκτης ο οποίος παρουσιάστηκε πριν από λίγο και μάλιστα μέσα σε αποθέωση των οπαδών του ΠΑΟΚ, γιατί είπε και το περίφημο "Πάμε ΠΑΟΚάρα". Για να δούμε την παλιά προς τον Πετρόπουλο. Ο Γλίκος αγκαλιάζει την μπάλα, συνεχίζει και ολοκληρώνει, Μιχάλη. Ο δεύτερος είναι ο Αργεντίνος. Για να Αργεντίνος. δούμε, έχει δώσει φάουλ ότι έβγαλε την μπάλα έξω από τη γραμμή ο Γλίκος. Και γι' αυτό ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ ζητά εξηγήσεις από τον πρώτο βοηθό. Για να δούμε την παλιά προς τον Πετρόπουλο. Φυσικά και είναι μέσα ο τερματοφύλακας. Για πάμε στον Πάρη Τσελεπίδη. Ο Λόρις Σάντσεθ κινείται προς το κέντρο του γηπέδου για το λόγο ότι, όπως και οι συνεργάτες του, υποστηρίζουν ότι αν αυτή είναι η υπόδειξη του διαιτητή θα πρέπει να δείξει κόκκινη κάρτα στο Γλίκο. Μα είναι μέσα στην περιοχή ο Γλίκος. Τι έχει δώσει? Δηλαδή αυτό είναι, τι να πω, 2 μέτρα μέσα από τη γραμμή ήταν ο Γλίκος και έχει δώσει έμεσο λοιπόν υπέρ του Απόλλωνα. Πατάει εκεί δίπλα στη γραμμή ο Δασκαλόπουλος. Ευθύνη έχει και ο βοηθός βεβαίως. Για να δούμε λοιπόν. Ο βοηθός κ. Τουμπακάρης, ο οποίος ευθύνεται για αυτό το λάθος. Ο Γλίκος ήταν μέσα στην περιοχή, εμφανέστατα. Λοιπόν, το τείχος από τους παίκτες του ΠΑΟΚ. Ο Αμπρόους πιο πίσω από την μπάλα και ο Κουκ με το αριστερό δίπλα για να γίνει η κομπίνα. Αμπρόους τελικά, ο Βούκιτς απομάκρυνε σε πλάγιο. Το παιχνίδι να αρχίζει με καλούς ιονούς με αυτό το λάθος των διαιτητών. Θα πάμε σε λίγο, συνάδελφο, τον Πάρη Τσελεπίδη, γιατί χρωστάμε το ρεπορτάζ του Απόλλωνα. Η μπάλα στην περιοχή θα απομακρυνθεί τελικά από τον Κατσουράνη και ευκαιρία να πάμε λοιπόν στον Πάρη Τσελεπίδη. Έχει να μας δώσει και αυτός πληροφορίες για την ομάδα της Αθήνας για την ελαφρά ταξιαρχία. Πάρη. Αφού ο Στέφανος Μαντάκης έκανε απαραίτητες συστάσεις προς τον πάγκο του Απόλλωνα να μην απομακρύνεται κανείς από τις επιτρεπόμενες γραμμές, να πούμε ότι με 13 ποδοσφαιριστές που υπήρχαν στην αποστολή του τελευταίου παιχνιδιού, ο Απόλλωνας Μήνης ήρθε εδώ στη Θεσσαλονίκη χωρίς τον Τζόρβα, τον Κανακούδη, τον Αργυρόπουλο, τον Παπαζαχαρία, τον Δελιζήση που εκτεί μία από τις 4 αγωνιστικές τιμωρίας του, τον Κόρμπο που είναι τραυματίας, τον Παντελιάδη, τον Τσοκάνη, τον Φαρινόλα, τον Λουσέρο, τον Μίνκα, τον Ντάλμπερι και τον Σόουζα που είναι επίσης τραυματίας, ντεμπούτο, τον Σόντεμπεργκ, ο νεαποκτής Σουηδός. Κώστα. Λοιπόν, εκτελέστηκε το φάουλ από τον Αλβάρες, μια κεφαλιά του Τζαβέλα. Ο Λίνο ελέγχει, ήρθε από πίσω, έκανε επαφή και ουσιαστικά έβγαλε την μπάλα έξω. Ο παίκτης του Απόλλωνα, ο Τσιλιγκύρης. Συνέχεια εδώ το λάθος που έγινε από τους φιλοξενούμενους, από τον Αμπρόους τελικά. Εκτελείται λοιπόν το ελεύθερο. Δεν πρόλαβε ο Στόχ το πλάγιο. Ο Στέφεν όρθιος, ακόμα απορεί με τον Δασκαλόπουλο. Αυτό του λέει τώρα και πάει ο διαιτητής από την Κόρινθο κοντά στον Ολλανδό τεχνικό. Καταλαβαίνετε ότι άναψαν τα αίματα με αυτό το πρώτο λάθος, με το καλησπέρα της αναμέτρησης. Δικαιολογημένα η αντίδραση από πλευράς ΠΑΟΚ. Είδαμε στο replay το σφάλμα των διαιτητών. Φάουλ που κερδίζει και πάλι ο Απόλλωνας με τον Έγκον, με τον Τζιλιγκύρη, συγγνώμη. Φάουλ που κάνει ο Κάτσε και θα προσπαθήσουν οι φιλοξενούμενοι να στείλουν την μπάλα στην περιοχή του Γλίκου για κάποια κεφαλιά. Ανεβαίνουν αρκετοί παίχτες. Ο Γλίκος συνεργάζεται με τους συμπαίκτες του για την άμυνα. Τσιλιγκύρης και Κουκ κοντά στην μπάλα. Ψηλά και ο Αλβάρες με το Σόντεμπεργκ ανέβηκαν. Ο Κουκ τελικά στην αγκαλιά του Γλίκου που θέλει να παίξει γρήγορα μπροστά. Εκεί που στέλνει την μπάλα όμως είναι μόνο οι παίκτες του Απόλλωνα. Γυρίζει πίσω στον Γουμάγια από το Διαμάντι.
Πάμε στον Μπαρτσελεπίδη για λίγο. Ρωτήσαμε τον Στέφανο Μαντάκη, μια και το ρεπορτάζ έτρεχε, ποια ήταν τελικώς η υπόδειξη του πρώτου διαιτητή σε αυτή την πρώτη επίμαχη φάση αυτού του πρώτου ραντεβού ανάμεσα στις δύο ομάδες, τον ΠΑΟΚ και τον Απόλλωνα Μήνης. Και αυτό που μας είπε είναι ότι ο διαιτητής υπέδειξε φάουλ. Πάλι στον Πετρόπουλο, σφρόξιμο δηλαδή. Όχι, υπέδειξε φάουλ σε βάρος του τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ, λέγοντας πως τα πόδια του είναι εντός των γραμμών, αλλά η μπάλα και τα χέρια του ήταν εκτός των γραμμών της μεγάλης του περιοχής. Ήταν ένα μέτρο μέσα. Και ήταν στην ευχέρειά του, μας λέει, αν θα του δείξει κάρτα ή όχι και τι είδους κάρτα. Μάλιστα. Ήταν 1,5 μέτρο μέσα. Τα χέρια αποκλείεται να έχουν μήκος μεγαλύτερο από 1,5 μέτρο. Ο ΠΑΟΚ προσπαθεί να κατεβάσει την μπάλα. Ο Λούκας, Μαντούρο μπροστά. Θα διώξει ο Σόντεμπεργκ. Το πλάγιο είναι για τον ΠΑΟΚ. Για τον ΠΑΟΚ, ο οποίος θυμάται το ισόπαλο χωρίς τέρματα αποτέλεσμα πριν από λίγο καιρό στο πρωτάθλημα, το 0-0. Και μάλιστα ο Στέφενς είχε πει πριν από 2 μέρες ότι είναι και ευκαιρία για ρεβάνς αυτό το σημερινό παιχνίδι του κυπέλου. Για εκείνο το παιχνίδι του πρωταθλήματος που δεν μπόρεσε να κερδίσει ο δικέφαλος. Στο μεταξύ υπάρχει φάουλ που κερδίζει ο Απόλλωνας. Ο Απόλλωνας, ο οποίος, δείτε ξανά τώρα εδώ πώς γίνεται η μπάλια. Κοιτάξτε που είναι ο Γλίκος. Ποια χέρια είναι έξω. Ούτε τα χέρια δεν είναι. Μα είναι αυτό που σας λέω, είναι 1,5 μέτρο μέσα. Το replay εκθέτει τον διαιτητή, αλλά νομίζω ότι πρέπει να δώσουμε συνέχεια σε πραγματικό χρόνο. Ο Απόλλωνας επιχειρεί με τον Κουκ να κόβεται όμως εκεί. Κίτσιου μπροστά, Αθανασιάδης. Αλλαγή παιχνιδιού. Δεν μπόρεσε ο Κάτσε, ξανακερδίζει. Έρχεται δυνατά από πίσω ο Χατζηζήσης, κάνει τη σέντρα. Μέσα στην περιοχή ένα γύρισμα του Αμπρόους, απομακρύνει ο Κίτσιου ξανά στο Χατζηζήση μπάλα. Η σέντρα στην καρδιά της άμυνας, κεφαλιά από τον Πετρόπουλο. Στην άλλη πλευρά είναι ο Κουκ. Πάει να κάνει νέο γέμισμα προς τον Πετρόπουλο, η κεφαλιά απομακρύνει ο Κάτσε. Ξανά ο Καμαρά, μία ακόμη από τον Πετρόπουλο. Η μπάλα από τον Καμαρά να κάνει επιθετικό φάουλ τελικά. Σταματάει εκεί στο ημικύκλιο. Καμαρά που έκανε το φάουλ. Εδώ η άμυνα του ΠΑΟΚ δεν ήταν οργανωμένη και προσπάθησε να το εκμεταλλευτεί ο Απόλλωνας. Βούκιτς, Λούκας. Άλλαξε με τον Κίτσιου. Ο Σέρβος πιο πίσω. Κατσουράνης για να ηρεμήσει κάπως τον ΠΑΟΚ και να αρχίσει πιο οργανωμένα το παιχνίδι. Μαντούρο, Βούκιτς. Και πάλι ο Μαντούρο ζητούσε μπάλα ο Στόχ. Ο Λίνο δεν τον βλέπει, είδε το Βούκιτς καλύτερα. Πιέζει ο Αλβάρες πάνω στο Σέρβο. Διαγώνια προς τον Λούκας πολύ δυνατά. Καλή σκέψη, κακή εκτέλεση. Και η μπάλα πλάγια για τον Απόλλωνα. Ο ΠΑΟΚ όμως θα μείνει ψηλά για να πιέσει. Μακριά από το Διαμάντι. Θα διώξει εκεί ο Κατσουράνης. Και πάλι ο Χατζηζήσης όπως σε πλάγιο υπέρ του δικεφάλου. Άλλες 3 φορές έχουν αναμετρηθεί ΠΑΟΚ και Απόλλων στο πλαίσιο του κυπέλου. 2 προκρίσεις έχει πάρει ο ΠΑΟΚ και 1 ο Απόλλωνας. Η προκρίση για τον ΠΑΟΚ τη σεζόν 2000-2001 και 1993-94. Για τον Απόλλωνα σεζόν 95-96. Πάλι πάει να βγει στην επίθεση ο Απόλλωνας και κερδίζει το κόρνερ πρώτο της αναμέτρησης με τον Κουκ. Ο Γλίκος περιμένει και τους συμπαίκτες του να επιστρέψουν, να πάρουν θέση στην περιοχή, εκεί που ανεβαίνουν πάλι ο Σόντεμπεργκ, ο Αλβάρες. Τσιλιγκύρη στην εκτέλεση. Γλίκος στην έξοδο. Και προσπαθεί αυτός τώρα να ηρεμήσει τους συμπαίκτες του και να δώσει συνέχεια. Κατσουράνης. Βούκιτς προς τον Λούκας, κερδίζει το πλάγιο ο ΠΑΟΚ. Πάλι ο Βούκιτς που φαίνεται ότι είναι ο παίκτης που κάνει παιχνίδι σήμερα.
Κάτσε. Πιο πίσω στον Κατσουράνη. Μαντούρο κάνει ένα λάθος, πάει να το διορθώσει. Αφήνει το πλεονέκτημα ο διαιτητής αρχικά, σφυρίζει φάουλ και κίτρινη κάρτα στο Βούκιτς για το φάουλ στον Έγκον. Εδώ Μαντούρο χάνει την μπάλα, αφήνει το πλεονέκτημα ο διαιτητής και μετά ο Βούκιτς κάνει το φάουλ και κιτρινίζεται. Άλλη μια στημένη μπάλα, ευκαιρία για τους φιλοξενούμενους να τη στείλουν στην περιοχή του Γλύκου. Αυτή είναι η σκέψη με το Χατζηζής, πολύ δυνατά λοιπόν. Κεφαλιά του Τζαβέλα. Μπάλα επιστρέφει στον Απόλλωνα. Χατζηζής πλάγια, Τσιλιγκύρης πρόλαβε με το Λίνο, κόρνερ. Ο Απόλλωνας χωρίς άγχος, δεν έχει να χάσει τίποτα. Προσπαθεί να εκμεταλλευτεί ίσως την έλλειψη οργάνωσης ακόμα από τον ΠΑΟΚ επιθετικά και σε κάποιες περιπτώσεις και αμυντικά. Ο Κουκ λοιπόν στην εκτέλεση. Μια κεφαλιά από το Λίνο, η μπάλα παίρνει ύψος. Ο Γλύκος με τις γροθιές του, ο Στόχ πολύ μακριά. Εκεί που είναι ο Διαμάντης όμως. Νέο γέμισμα από τον αριστερό οπισθοφύλακα του Απόλλωνα, άστοχο, out η μπάλα. Ο Λόρι Σάντσες, ο Άγγλος, 55 ετών, κυπελούχος Αγγλίας με την Wimbledon, ως παίκτης. Λίνο. Βούκιτς. Θέλει να παίξει γρήγορα, ήρθε ο Χατζής από πίσω, τον έσπρωξε, έκοψε κιόλας. Τζαβέλας. Διώχνει ο Αλβάρες. Πάλι ο Τζαβέλας. Κάτσε. Καμαρά σε πλάγιο. Κάνει και φάουλ όμως πάνω στο Βούκιτς με το άλμα αυτό. Εδώ. Χωρίς αμφιβολία. Τζαβέλας για τον Κίτσιου. Λούκας, δεν γίνεται το 1-2. Ξαναπαίρνει ο Ισπανός, κάνει λάθος όμως. Πετρόπουλος για τον Κουκ. Λάθος και από τον Άγγλο. Δεν μπορεί ο Κάτσε, ξαναπαίρνει ο Αμπρόους. Κάτσε όμως πολύ έξυπνα και πολύ γρήγορα έκλεψε την μπάλα. Και τώρα ο Κατσουράνης. Κάτσε. Βλέπει το Στόχ. Δεν θα φτάσει η μπάλα εκεί όμως. Χατζηζήσης τώρα για τον Απόλλωνα. Μπάλα δεν βγήκε από τον Τσιλιγκύρη. Βγήκε τώρα από το Λίνο, λέει ο βοηθός. Απόλλωνας πάντως στο πρώτο αυτό τέταρτο έχει καταφέρει να αποτρέψει τον ΠΑΟΚ να τον απομακρύνει από την περιοχή του. Προς το παρόν ο Αθανασιάδης κόβεται, έρχεται ο Κάτσε και πετάει προς το Στόχ. Σλοβάκος βάζει κάτω. Παλιά παράλληλη δεν θα περάσει. Χατζηζήσης απομακρύνει όπως. Τζαβέλας, Λίνο, πιέζουν οι φιλοξενούμενοι και γίνεται ένα λάθος, αλλά δεν μπορεί να ολοκληρώσει ο Αμπρόους. Το πλάγιο είναι για τον ΠΑΟΚ. Τον ΠΑΟΚ που ψάχνει να βρει το βηματισμό του σε αντίθεση με τον Απόλλωνα, που μάλλον ξέρει τι θέλει μέχρι στιγμής, να πιέσει και να μην επιτρέψει το παιχνίδι του ΠΑΟΚ. Αθανασιάδης. Στόχ για το Βούκιτς. Ανοίγει το Κίτσιου στην άλλη πλευρά. Τον είδε ο Σέρβος. Στην κορυφή έχει πάει ο Λούκας. Κίτσιου. Πιο πίσω Κατσουράνης που ανεβαίνει. Κατσουράνης. Η σέντρα του. Ο Σόντεμπεργκ διώχνει. Ξανά στον Κάτσε η μπάλα. Προτιμά το γέμισμα για τον Βούκιτς. Πολύ δυνατό. Η μπάλα περνάει out. Το σκέφτηκε εκεί, κοντοστάθηκε αν έπρεπε να σουτάρει ή να πασάρει ο Έργκους Κάτσε. Και ο Βούκιτς, ο οποίος καιροφυλακτούσε.
Συνέχεια από τον Γουμάγια, προτιμήθηκε σε αυτό το rotation του Λόρι Σάντσες. Ο Τζόρβας έμεινε στην Αθήνα, στον πάγκο είναι ο Γκόμες, ο Βραζιλιάνος. Υπάρχει φάουλ με το χέρι ο Καμαρά. Εκτελέστηκε. Αθανασιάδης, Βούκιτς, Κάτσε. Και πάλι ο Βούκιτς πιεσμένος από τον Αλβάρες. Και εδώ υπήρχε επαφή με το χέρι, παίζεται υπό Δασκαλόπουλος, ήταν στα 2 μέτρα. Με καθυστέρηση διαιτής και βοηθούς αποφασίζουν ότι το πλάγιο, εδώ δείτε, κάνει την απλωμένο, φυσικά είναι χέρι, δεν το συζητάμε. Δεν είδε τίποτα ο Δασκαλόπουλος. Με καθυστέρηση βοηθός και διαιτής αποφάσισαν ότι το πλάγιο ήταν υπέρ του Απόλλωνα και τώρα μια παλιά που δεν είχε καμία τύχη. Κατσουράνης. Μαντούρο. Με κλειστή ζώνη ο Απόλλωνας. Προς το παρόν έχει κλείσει τους διαδρόμους. Κατσουράνης για το Μαντούρο που είχε χώρο. Τζαβέλας. Στα άκρα περιμένουν ο Κίτσιου και ο Λίνο μήπως φτιάξουν από εκεί. Κάτσε. Κατσουράνης και πάλι. Ένα γέμισμα για το Στοχ. Offside, σηκώθηκε η σημαία από το δεύτερο βοηθό. Ταρανάς από την Αθήνα. Εδώ τώρα δεν υπάρχει κανένα offside. Βλέπετε όταν έφυγε η μπάλα καλυπτόταν από τον τελευταίο αμυντικό. Δεν υπάρχει κανένα offside στην ευθεία. Φαίνεται. Και το κούρεμα του γηπέδου μας βοηθούσε. Κίτσιου. Κάτσε βρέθηκε μπροστά. Κίτσιου. Κατσουράνης. Κάτσε κέρδισε το πλάγιο. Παίρνει μερικά μέτρα ο ΠΑΟΚ, ανεβαίνει. Αλλά ακόμα δεν έχει κάνει αυτό που έχει στα σχέδιά του ο Στέφενς. Κίτσιου για τον Κάτσε. Έσπρωξε ο Καμαρά, άφησε το παιχνίδι ο διαιτής. Τζαβέλας. Και πάλι Κίτσιου και πάμε μια βόλτα στον πάγκο του ΠΑΟΚ, στον Μιχάλη Μελισσίδη. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάποια αντίδραση από τον Φουμπ Στέφενς για αυτό που γίνεται μέχρι στιγμής, πέρα δηλαδή από τις υποδείξεις του διαιτητικού τρίου Μιχάλη. Όχι, δεν υπάρχει κάποια υπόδειξη προς κάποιο παίκτη. Σε ένα μονάχα στημένο, σε ένα κόρνερ που είχε κερδίσει ο Απόλλωνας, κάποιες κατευθύνσεις προς τον Αθανασιάδη, γιατί ξεχάστηκε και δεν πήγε να καλύψει το πρώτο δοκάρι. Τα έχουν περισσότερο με τις διαιτητικές αποφάσεις για την ώρα, πράγμα που έχει δημιουργήσει και ένα εκνευρισμό μεταξύ των παικτών, γιατί και η λάθος πάσα, η πρώτη πάσα είναι λάθος, αλλά και το κοντρόλ δεν είναι καλό. Δεν μπόρεσε ο Τσιλιγκύρης. Από τα πόδια του η μπάλα βγαίνει πλάγια υπέρ του ΠΑΟΚ, που ανεβαίνει ο Στόχ για το Λίνο. Ο Βραζιλιάνος συγκλίνει. Κάτσε. Λίνο. Πήγε να βγάλει στην πλάτη στον Στόχ. Ο Σλοβάκος παίρνει την κατοχή με τον Χατζηζήση δίπλα του. Κόβει ωραία στο Λίνο που μπαίνει στην περιοχή. Το γύρισμα στην καρδιά της άμυνας. Το σουτ, η μπάλα out. Είναι corner όχι, out. Από τον Λούκα στο σουτ. Κόρνερ ζητάει ο Λούκας. Πολύ ωραία η κίνηση από αριστερά. Εδώ έξυπνη παλιά και ο Λίνο βρίσκει τον Ισπανό μόνο του. Δεν μπορεί να βρει στόχο όμως ο Λούκας Πέρεθ. Εδώ δεν υπάρχει επαφή, είναι out. Μια καλή τελική προσπάθεια για τον ΠΑΟΚ. Την έψαχνε ο Αθανασιάδης, μια κεφαλιά. Αλβάρες, Καμαρά. Κόβεται Λούκας. Γρήγορα στον Αθανασιάδη. Ανεβαίνει πάλι ο Ισπανός. Κλείνει όμως εκεί το διάδρομο ο Διαμάντης και παραχωρεί το πλάγιο. Στοχ. Ένα σουτ σέντρα, ο Αθανασιάδης δεν μπορεί την προβολή. Μπάλα περνάει out. Έκανε την κίνηση ο σέντερφορ του ΠΑΟΚ.
για άλλη μια φορά. Λογίζεται τελική προσπάθεια και αυτή για τον ΠΑΟΚ. Γουμάγια συνέχεια λοιπόν. Αθανασιάδης βάζει κάτω. Λούκας στην άλλη πλευρά για τον Στοχ. Χατζηζής έδιωξε, ήρθε ο Κάτσε να μαζέψει. Λούκας, Αθανασιάδης στο 1-2. Ισπανός στην κάθετη, Αθανασιάδης στην τρίπλα, δεν μπορεί να τελειώσει, επιμένει. Η μπάλα θα απομακρυνθεί τελικά από τον Χατζηζής ξανά. Ο ΠΑΟΚ στην επίθεση. Βούκιτς με τις τρίπλες. Κάτσε για τον Λούκας, η σέντρα δεν είναι καλή, έδιωξε εύκολα ο Αλβάρες. Ξανά ο ΠΑΟΚ με Στοχ. Στοχ παίρνει με φάουλ, λέει ο Δασκαλόπουλος. Έτσι λύεται η πολιορκία αυτή πάνω στον Έγκον. Πάμε στον Παρτσελεπίδη για να μας μεταφέρει κλίμα από τον πάγκο του Απόλλωνα, διότι αυτό που ήθελε η ομάδα της Ριζούπολης μέχρι στιγμής το παίρνει. Βλέποντας δευτερόλεπτα νωρίτερα και το φωτεινό ταμπλό πριν από την αναμπομπούλα που δημιουργήθηκε μέσα στην μεγάλη περιοχή του Γουμάγια, κοίταξε και προς τον πάγκο το Λόρι Σάντσεθ και έδιωξε ήδη 3 ποδοσφαιριστές για προθέρμανση, θέλοντας να τους έχει έτοιμους με την πρώτη ευκαιρία. Πάντως, όντως και εδώ τα πράγματα δίπλα μου στον πάγκο της φιλοξενούμενης ομάδας εδώ στο γήπεδο της Τούμπας είναι σαφώς πιο ήρεμα μετά το πρώτο δίλεπτο και εκείνη την απόφαση του Δασκαλόπουλου. Χατζηζήσης μπροστά. Μια κεφαλιά του Πετρόπουλου. Κάλυψε ο Τζαβέλας για να φύγει μπάλα out. Αυτός είναι ο Τσιλιγκύρης. Ο Λόρι Σάντζες προσπαθεί να εκμεταλλευτεί την ταχύτητά του από τα πλάγια. Και συνέχεια με τον Παναγιώτη Γλίκο. Χουμπ Στέφεν σκεπτικός, όρθιος. Χατζηζήσης. Μακριά η μπάλα όπως. Ο Πετρόπουλος πάει να τη διεκδικήσει, κεφαλιά του Τζαβέλα. Στοχ μέσα, όχι. Το πλάγιο για τον Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας ο οποίος απέκλεισε σταδιακά τον Πλατανιά με μία νίκη και μία ισοπαλία και την νίκη Βόλου με μία νίκη και μία ήττα. Ο ΑΟΚ ο οποίος απέκλεισε την Αγίνη Καρδίτσας με 2 νίκες και επίσης με 2 νίκες στον Ηρακλή για να φτάσουν σε αυτή την φάση των 8. Βούκιτς μπροστά για τον Λούκας που πάει πολύ γρήγορα. Έκοψε ο Αλβάρες. Όντεμπεργκ εκεί που είναι ο Στοχ. Τσιλιγκύρης. Πίσω η μπάλα στον Χατζήση. Πιέζει ο Στοχ. Κάτσε. Μαντούρο. Βάζει κάτω ο Βούκιτς. Είδε και τον Κιτσιού να ανοίγεται πλάγια. Προτιμά το Μαντούρο. Κάτσε. Δεν περνάει κάθετα. Λίνο. Για τον Κάτσε. Προλαβαίνει το γύρισμα προς τον Αθανασιάδη. Στο πάρει, στρώνει, αλλά του πήρε ο Έγκον την μπουκιά του στόμα του Βούκιτς. Και τώρα πίσω ο Κατσουράνης. Ο αρχηγός της εθνικής ομάδας είδε εκεί το Βούκιτς που πήγε στα πλάγια. Τώρα έχει συγκλίνει στην περιοχή ο Λούκας. Σόντεμπεργκ διώχνει μακριά τη σέντρα. Αμπρόους δεν μπορεί. Κίτσιου πήρε ένα διάδρομο και με τις κόντρες μπάλα είναι out, λέει ο Δασκαλόπουλος. Πρόλαβε τον βοηθό και έδειξε out αυτός. Έχει βρει στον Κίτσιου η μπάλα. Είναι out λοιπόν. Τζαβέλας και Κατσουράνης δίπλα στον Πετρόπουλο. Ένας εκ των δύο, ο Τζαβέλας, τις περισσότερες φορές είναι η σκιά του σεντερφόρ του Απόλλωνα. Ούτως ή άλλως η ελαφρά ταξιαρχία θα παίξει όσο μπορεί στις αντεπιθέσεις για να εκμεταλλευτεί κάποιο λάθος του ΠΑΟΚ. Αυτό για την επίθεσή της. Κατά τα άλλα στην άμυνα αμήνονται όλοι μαζί. Φαίνεται αυτό και τώρα. Στοχ, Λίνο, κερδίζει ένα πλάγιο. Και είναι λογικό ότι ο Απόλλωνας ήρθε να εμποδίσει τον ΠΑΟΚ να πετύχει γκολ τη στιγμή που η ομάδα της Θεσσαλονίκης θέλει και νίκη και σκορ ασφαλείας εν ώψη του δεύτερου αγώνα. Τζαβέλας, Αθανασιάδης βάζει κάτω. Αλλάζει για τον Κίτσιου.
Ήρθε δίπλα του ο Λούκας για στήριγμα. Κάτσε. Ωραία τρίπλα από τον νεαρό. Κάνει την παλιά όμως, δεν ακολουθείται από κανέναν. Ο Γουμάγιας. Το αμυντικό σκάφ του δικεφάλου. Και ο πορτιέρο του Απόλλωνα θα δώσει συνέχεια. Σε ένα παιχνίδι στο οποίο επίσης ο Απόλλωνας έχει πετύχει να κατεβάσει το τέμπο του, να μην αφήσει δηλαδή τον ΠΑΟΚ να παίξει γρήγορα. Κάτι που μπορεί να το κάνει ο ΠΑΟΚ και με τον Κίτσιο και τον Λίνο από τα πλάγια, αλλά και με τους χαφ του άξονα. Βούκιτς. Λίνο. Ωραία τρίπλα, κόβεται όμως από τον Έγκον. Γουμάγιας. Έμεσο τώρα, γιατί γύρισε από τον συμπαίκτη του η μπάλα. Με καθυστέρηση μάλιστα το σφύριξε ο Δασκαλόπουλος. Εδώ το γύρισμα. Να η ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ να μπει με περισσότερους παίκτες στην περιοχή. Του Γουμάγια. Δασκαλόπουλος στείνει το τείχος λίγο πριν το δοκάρι. Στόχ και Βούκιτς έμειναν στην μπάλα. Ανέβηκαν από την άμυνα και ο Τζαβέλας και ο Κατσουράνης για την κεφαλιά. Και φυσικά όλος ο Απόλλωνας πλην του Αμπρόους είναι στη μικρή περιοχή πλέον. Το σουτ γκολ απευθείας από το Βούκιτς. Έδωσε την πάσα ο Στόχ στην εκτέλεση. Πέρασε από το τείχος η μπάλα. Ο Βούκιτς γράφει το 1-0 στο 27ο λεπτό. Με ο φάλτσο εσωτερικό γράφει το 1-0. Από πολύ δύσκολο σημείο πέρασε την μπάλα. Ο Σέρβος έδειξε την τέχνη του και δίνει το προβάδισμα στον ΠΑΟΚ στο 27ο λεπτό. Ο Σβόνιμιρ Βούκιτς για να αρχίσουν τα πανηγύρια στην εξέδρα. Δείτε ξανά οι πάσες, τους τρώνε την μπάλα. Από την κλειδαρότρυπα την πέρασε την μπάλα ο Βούκιτς. Ένα πολύ ωραίο γκολ. Σε στημένη μπάλα μεν, αλλά εδώ φαίνεται η τέχνη του κάθε παίχτη και δι του Βούκιτς. Πάμε λοιπόν στους δύο συναδέλφους να μας μεταφέρουν αντιδράσεις από αυτό το γκολ. Πρώτα στον Πάρη Τσελεπίδη όμως. Πάρη. Είναι χαρακτηριστικό ότι εδώ και δευτερόλεπτα παραμένει ακίνητος ο Λόρις Σάντσεθ μπροστά μας, κινώντας τον Στέφανο Μαντάκη. Δεν κουνιέται πραγματικά από τη θέση του ο τεχνικός του Απόλλωνας Μήνης, διαμαρτυρόμενος έξαλλος νωρίτερα προς τον τέταρτο διαιτητή ότι δεν έπρεπε να δείξει αυτή την υπόδειξη ο Δασκαλόπουλος, λέγοντας πως δεν μπορεί να δώσει πάσα από εκείνο το σημείο προς τα πίσω του τερματοφύλακα. Στη συνέχεια ο Μαντάκης προσπαθούσε να τους εξηγήσει ότι μπορεί να δοθεί πάσα και από εκεί, οπότε η υπόδειξη ήταν σωστή. Και ο Σάντσεθ, ο οποίος παραμένει ακίνητος ακόμα και τώρα μπροστά μου σχεδόν περισσότερο από 1-1,5 λεπτό. Στην συνέχεια είχε τραβηχτεί στην άλλη γωνία, όπου επιτρέπεται να κινείται μπροστά από τον πάγκο του για να παρακολουθεί την εκτέλεση φάουλ του ποδοσφαιριστού του ΠΑΟΚ και το πώς έχει. Για να δούμε την παλιά. Ναι, λοιπόν, δεν περνάει παλιά. Ολοκλήρωσε Πάρη αν θέλεις. Το πώς έχει διαμορφωθεί το υπάρχουν 1-0 για την ομάδα του και να δούμε πότε θα σταματήσει να μένει ακίνητος σε ένα πραγματικό άγαλμα. Είναι μια μορφή διαμαρτυρίας. Πάμε όμως και στην άλλη πλευρά. Ο Μιχάλης Μελισσίδης θα μας μεταφέρει ενδεχομένως τα πανηγύρια. Αλλά πρώτα, Μιχάλη, ας δούμε και αυτή την επίθεση. Στα κουνάκι του Αθανασιάδη δεν μπορεί ο Βούκιτς να περάσει. Διώχνει ο Τσιλιγκύρης. Ξανά ο ΠΑΟΚ με τον Λίνο. Και αυτό είναι φάουλ του Χατζηζήση. Μιχάλη, έχεις το λόγο. Και από εδώ έχουμε μια ιδιομορφία. Πανηγύρισαν όλοι εκτός από τον Λόκοφ, τον συνεργάτη, τον βοηθό του Στέφενς, ο οποίος έμεινε στη θέση του καρφωμένος χωρίς να πανηγυρίσει, και αυτό γιατί δεν δούλεψε η κομπίνα που είχαν επιλέξει από την αρχή. Ήταν για το έμεσο χτύπημα λες δηλαδή. Ναι, έπρεπε ο Λούκας να περάσει πίσω στο δεύτερο δοκάρι και να πάρει κάποιος άλλος παίκτης που δεν πρόλαβα να ακούσω θέση ακριβώς στο ημικύκλιο ώστε να μπορέσει να σουτάρει. Τίποτα δεν έγινε από αυτά. Σίγουρα με αποτέλεσμα έτσι ο Βούκιτς να αναλάβει πρωτοβουλία μόνος του. Ενδεχομένως κοίταζε το Βούκιτς. Σίγουρα τα έχει γράψει αυτά ο Στέφενς στο μπλοκάκι αυτό που κρατάει 100% για την προπόνηση μεθαύριο. Λοιπόν, γιατί θα το δουλέψουν ξανά. Παρεμπιπτόντως ο Σάντσεθ κλείνει 4 λεπτά στην ίδια θέση. Περιμένει
να το κοιτάξει στα μάτια ο Μαντάκης. Ένα πλάγιο τώρα υπέρ του ΠΑΟΚ. Πάντως νομίζω ότι αυτό που μας μένει μέχρι στιγμής από τα καλά στοιχεία του παιχνιδιού είναι η εκτέλεση αυτή ακριβώς εδώ, με απόλυτη συνεννόηση μεταξύ Στοχ που του έβαλε την μπάλα ακριβώς στο βήμα που ήθελε ο Σέρβος, και το φάλτσο στο σουτ. Όλα τα λεφτά για τον παίκτη του δικεφάλου. Εδώ τώρα ο Σόντεμπεργκ κόβει. Εσείς δεν τον βλέπετε, αλλά ο Σάντσεθ είναι πράγματι ο Άγγλος τεχνικός του Απόλλωνα. Στην ίδια θέση εξακολουθεί. Δεν ξέρω τι έχει στο σκεπτικό του με αυτή τη μορφή διαμαρτυρία. Στοχ. Τακουνάκι για τον Λούκας, κάθε την παλιά δυνατή. Δεν μπόρεσε να τσιμπήσει εκεί ο Βούκιτς. Επικροτεί τη σκέψη του συμπαίκτη του. Να το πλάνο. Βλέπετε το. Ο Στέφενς κινείται. Ο Σάντσεθ κοιτάζει ακόμα τον Μαντάκη. Και αν τυχόν περιμένει κάτι από το Μαντάκη, τη σφυρίχτα την έχει στο στόμα ο Δασκαλόπουλος, νομίζω. Τι έλεγες πάλι, Τσελεπίδη? Να το κοιτάξει και ο Μαντάκης από την άλλη πλευρά κοιτάει μόνο στον αγωνιστικό χώρο και μάλλον έχει. Για να δούμε την επίθεση τώρα με τον Κουκ για τον Απόλλωνα. Κόβει ο Κίτσιου, το πλάγιο υπέρ του ΠΑΟΚ. Κατσουράνης μακριά μπροστά. Βασικά το Βούκιτς, όχι πολύ καλά, ο Θανασιάδης διορθώνει, έρχεται και ο Λούκας. Κινείται ο Ισπανός. Μπαλιά δεν φτάνει στον Αθανασιάδη. Βούκιτς και πάλι. Μαντούρο τον βοήθησε. Οι κόντρες ευνούν τον Αθανασιάδη κάθετα. Δεν μπορεί και ο Μαντούρο διώχνει ο Χατζηζήσης. Ο ΠΑΟΚ θέλει να παίξει περισσότερο κάθετα. Αυτό μας έδειξε από την αρχή στο παιχνίδι. Από τον άξονα κάτσε. Κατσουράνης, δεν περνάει ο Σόντεμπεργκ. Έρχεται ο Βούκιτς πάλι να μαζέψει. Λούκας. Σόντεμπεργκ έπιασε αέρα, έδιωξε ο Έγκον όμως. Έγκον γρήγορα μπροστά για τον Πετρόπουλο. Τρέχει και ο Τζαβέλας δίπλα του. Πετρόπουλος. Θέλει ένα στήριγμα ο επιθετικός του Απόλλωνα. Ήρθε ο Τσιλιγκύρης κοντά του. Το πλάγιο είναι για τους φιλοξενούμενους. Τι έλεγες πάρει, Τσελεπίδη? Μετά από 5 λεπτά και αφού κοίταξε κλεφτά με το αριστερό του μάτι 2 φορές στο φωτεινό πίνακα, από το 27 μέχρι το 32, ο Λόρις Σάντσεθ άφησε τη γωνία του και πήγε κάτω από τον πάγκο του, βλέποντας το Μαντάκι σε όλο αυτό το διάστημα να μην του ρίχνει ματιά. Χατζηζήσης για τον Πετρόπουλο, πιο γρήγορα ο Λίνο, ξανακερδίζει όμως ο Χατζηζήσης. Τελικά είναι ο Στοχ κερδισμένος αφού έκανε καλή άμυνα ο Λίνο εκεί. Η μπάλα μπροστά, γλίστρησε ο Αθανασιάδης. Αλβάρες, νέο λάθος. Λίνο. ΠΑΟΚ αποφορτίζει κάπως την πίεση. Κατσουράνης ανεβαίνει. Για το Βούκιτς κινείται ο Λούκας. Κάθε την παλιά για τον Ισπανό. Φάουλ. Και κάρτα στο Διαμάντι. Κάρτα λοιπόν στον Δημήτρη Διαμάντη. Άλλη μια στημένη μπάλα σε πολύ καλό σημείο για τον ΠΑΟΚ. Ο Γουμάγιας δίνει οδηγίες στους παίχτες του στο τείχος και στους υπόλοιπους για την άμυνα. Τώρα είναι ο Λίνο κοντά στην μπάλα, έχει καλό αριστερό χτύπημα. Ο Λούκας, ο Βούκιτς. Ο Απόλλωνας οπισθοχώρησε ολόκληρος. Λογικό, πλήρωσε την στημένη μπάλα προηγουμένως, του στοίχησε το πρώτο γκολ της αναμέτρησης. Τελικά έφυγε ο Λίνο, Βούκιτς και Λούκας. Βούκιτς, ο οποίος ήταν πολλές φορές άνθρωπος τελευταία στιγμής και φέτος, κυρίως πέρυσι όμως. Βούκιτς, πάνω από το τείχος, γκολ, 2-0. Απίστευτο.
Μέσα σε 7 λεπτά 2 γκολ από φάουλ ο Σέρβος. Αυτό είναι μοναδική τεχνική. Νομίζω ότι και ο Στέφενς τώρα χαμογέλασε με την έννοια ότι δεν υπήρχαν επιλογές άλλες. Ο Βούκιτς, έχοντας εμπιστοσύνη στο πόδι του και στο ζυγισμένο χτύπημα, όπως αποδεικνύεται, να νικήσει τον Γουμά για άλλη μια φορά. Το 2-0 με πολύ φάτσο εσωτερικό. Είδατε πώς πήγε η μπάλα, την καμπύλη που πήρε, πέρασε και από το τείχος και ο Γουμάγιας δεν μπορούσε να αντιδράσει. Εξαιρετικό χτύπημα από τον Σβόνιμιρ Βούκιτς, που μεγαλώνει το προβάδισμα, δίνει μεγαλύτερο αέρα στον ΠΑΟΚ και δίνει και μία λύση στην συμπαγή μέχρι τις δύο στημένες φάσεις, τα δύο φάουλ άμυνα του Απόλλωνα. Πάμε λοιπόν για άλλη μια φορά στους δύο συναδέλφους. Πρώτα τώρα στο Μιχάλη Μελισσίδη. Μιχάλη. Αυτό ήταν το 8ο γκολ του Βούκιτς, το τρίτο για το κύπελο. Πιάνει όσα γκολ πέτυχε και ο Θανασιάδης σε όλες τις διοργανώσεις φυσικά. Και φυσικά όχι μόνο χαμογέλασε, πανηγύρισε αυτή τη φορά ο Στέφενς. Πετάχτηκε από τον πάγκο και ήταν η δεύτερη φορά που χειροκροτούσε. Η προηγούμενη ήταν όταν απελευθέρωσε ο Μαντούρο το pressing του Απόλλωνα από την άμυνα. Και πάμε και στον Παρτσελεπίδη. Πάρει. Εδώ πέρα δίπλα στον πάγκο του Απόλλωνα, σαφώς ήρεμος πλέον, συνειδητοποιημένος με την διαμόρφωση του υπάρχοντος 2-0 ο Λόρι Σάντσετ. Έχω την αίσθηση, Κώστα, φίλες και φίλοι, το ΤΕΤΒ, ότι το μυαλό του πλέον είναι στο παιχνίδι της Κυριακής με αντίπαλο τον Απόλλωνα για το πρωτάθλημα, με αντίπαλο τον Ατρόμητο, συγγνώμη, για το πρωτάθλημα, βλέποντας να έχει διαμορφωθεί αυτό ότι υπάρχουν 2-0 για το δικέφαλο του Βορρά. Τσιλιγκύρης στη σέντρα, χαμηλά, πάνω από το δοκάρι ο Αμπρόους. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Άγγλο σε μια πολύ όμορφη σέντρα του Τσιλιγκύρη. Ο Αμπρόους τρύπωσε στην περιοχή, λάθος της άμυνας του ΠΑΟΚ, αλλά δεν τέλειωσε τη φάση σωστά. Ο Αμπρόους, ο οποίος δείτε πως κινήθηκε, ήταν πολύ καλή σέντρα, αλλά έδωσε τόσο ύψος στην μπάλα ώστε να περάσει πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον Απόλλωνα για μια πρώτη απάντηση. Ο Γλίκος θα δώσει συνέχεια εκτελώντας το ελεύθερο. Ο Αμπρόους, ο οποίος ήρθε το Γενάρη, πριν από μερικές εβδομάδες δηλαδή, στην ομάδα της Ριζούπολης για να την ενισχύσει στη μεσαία γραμμή και επιθετικά και σαν δημιουργός και σαν εκτελεστής. Ήρθε δανεικός από την Μπέρμπιγχαμ. Στο μεταξύ ο ΠΑΟΚ με τον Μαντούρο πάει να βγει μπροστά. Ο Ολλανδός είδε τον Αθανασιάδη, δεν συνεργάζεται όμως με τον Κάτσε. Σόντεμπεργκ μακριά, Λίνο. Μπάλα καταλήγει στο Λούκας. Ο Ισπανός, το γύρισμα, Σόντεμπεργκ πάλι μακριά. Στον Κίτσκι η μπάλα. Κάτσε. Μαντούρο. Βούκιτς. Κινείται ωραία. Σκάβει, αλλά όχι καλά για το Στόχ. Στόχ δεν έχει πάρει πολλές μπάλες σήμερα. Περιμένει να παίξει από τα πλάγια ο Σλοβάκος. Δεν τον βλέπει εκεί κάποιος από τους συμπαίκτες του. Μένει κάπως αποκομμένος. Το πλάγιο για τον Απόλλωνα, που με το 2-0 αυτό καλείται να βγει μπροστά, όπως βγήκε πριν και έχασε την πολύ μεγάλη ευκαιρία με τον Αμπρόους, γιατί εάν μείνει κι άλλο πίσω θα επιτρέψει τον ΠΑΟΚ να σφυροκοπήσει περισσότερο. Θέλει κάποιο γκολ, είναι λογικό σε αυτούς τους αγώνες κυπέλλου. Όσο και αν δίνει βάρος στο πρωτάθλημα, δεν σημαίνει ότι έχει παρατήσει το παιχνίδι. Αντιθέτως θα βάλει τα δυνατά του. Κάτσε. Μαντούρο. Κάτσε. Εκείνο που δεν αλλάζει παρά το 2-0 πάντως είναι ο αργός ρυθμός του παιχνιδιού. Όσο είναι πίσω ο Απόλλωνας με αυτή τη διπλή ζώνη. Μπαλιά τώρα για τον Κίτσκιου που βγήκε στην πλάτη του Κουκ. Κίτσκιου με τις τρίπλες. Γύρισμα. Καθυστερεί ο Λούκας. Στρώνει πίσω Μαντούρο, το σουτ κοντράρει στο Σόντεμπεργκ. Η μπάλα απομακρύνεται, έρχεται ο Στόχ. Κερδίζει ο Λίνο. Στόχ. Βούκιτς. Φάουλ του Χατζηδής. Τώρα την εκτέλεση αναλαμβάνει ο Λίνο.
Είναι και ο Στόχ κοντά. Ανέβηκαν πάλι Τζαβέλας και Κατσουράνης για την κεφαλιά. Λίνο δεν βγήκε η προσποίηση του Στόχ. Τώρα η εκτέλεση από τον Βραζιλιάνο. Ο Γουμάγιας μπλοκάρει εύκολα, δεν βγήκε συνεργασία με τον Κατσουράνη που πήγε να βγει μπροστά στο πρώτο δοκάρι. Σόντεμπεργκ είδε τον Έγκον, αλλά είναι offside. Ο Πόλωνας δεν μπορεί να οργανωθεί στην επίθεση. Εδώ όταν έφυγε η μπάλα ένα βηματάκι του Έγκον, ο βοηθός υπέδειξε offside. Κατσουράνης. Κατσουράνης που δεν αντιμετωπίζει ιδιαίτερη πίεση. Ένας από τον Απόλλωνα παίζει μπροστά και αυτός είναι ο Πετρόπουλος. Αθανασιάδης έστρωσε. Ο Λούκας τελικά στο Στόχ γρήγορα. Ο Σλοβάκος πιεζόμενος. Κάτσε. Βούκιτς. Κάθετα τρέχει στη φάση ο Κίτσιου, το σουτ πάνω από τα δοκάρια. Στέλιος Κίτσιου, ο οποίος με πολύ μεγάλη ταχύτητα μπήκε στην περιοχή. Πρόλαβε και τον Κάτσε, ο οποίος έκανε την ίδια κίνηση προς την μπάλα. Αλλά την έστειλε ψηλά πάνω από τα δοκάρια. Άλλη μια τελική προσπάθεια για το δικέφαλο που φυσικά πέρα από το 2-0 έχει την απόλυτη υπεροχή. Και έχει και την κατοχή της μπάλας και αυτό είναι κάτι αναμενόμενο. Βούκιτς, Λίνο, Κάτσε. Έχει καλή κυκλοφορία σε αυτή τη ζώνη, απλά ψάχνει περισσότερο να παίξει κάθετα. Και τώρα η παλιά για τον Αθανασιάδη, κόβει ο Αλβάρες, κερδισμένος ο Στόχ. Μπήκε ο Καμαράς στη φάση. Κουκ, πιεζόμενος. Θα στείλει την μπάλα εκεί που δεν υπάρχει κανείς. Προλαβαίνει ο Κατσουράνης. Αναλαμβάνει αυτός γέμισμα μπροστά, πολύ δυνατό. Ο Γουμάγιας δεν ανησυχεί. Είναι η λογική και του Κατσουράνη και νομίζω ολόκληρο του ΠΑΟΚ να παίξει πιο γρήγορα, Μιχάλη Μελισσίδη, έτσι, και δεν ξέρω αν ζητάει κάτι συγκεκριμένο σε αυτό το τομέα ο Στέφενς. Προς το παρόν να δούμε τον Κούκ, ο οποίος δεν προλαβαίνει. Ναι, Μιχάλη. Εξαρτώνται όλα από τα χαφ, και ο Μαντούρο και ο Κάτσε έχουν σήμερα το νου τους στο περισσότερο επιθετικό παιχνίδι και πόσο μάλλον και ο Κατσουράνης που ούτως ή άλλως με τις σέντρες βοηθάει πάρα πολύ. Ο ΠΑΟΚ συγκριτικά με το προηγούμενο παιχνίδι με τον Απόλλωνα, εκεί όπου βέβαια υπήρχε ο Τζόρβας, ο οποίος πραγματικά έχει κατεβάσει τα ρολά, και ο ΠΑΟΚ είχε 30 τελικές, τώρα είναι πιο παραγωγικός. Από 2 στημένες φάσεις, δεν έχει σημασία, αλλά έχει κάνει και 3 αλλαγές. Δηλαδή ο Τζιόλης, ο Λάζαρ και ο Σαλπικίδης δεν αγωνίζονται συγκριτικά, επαναλαμβάνω, με την 11η πριν από λίγες αγωνιστικές, στη 14η αγωνιστική για το πρωτάθλημα. Άλλο παιχνίδι βέβαια εκείνο, άλλος θεσμός. Τώρα ο ΠΑΟΚ κερδίζει το πλάγιο. Και εδώ που τα λέμε, ο ΠΑΟΚ με τα νέα πρόσωπα, πάνω σε αυτό που έλεγε ο Μιχάλης Μελισσίδης, προσπαθεί να βρει την πιο καινούρια χημεία, αν θέλετε. Δηλαδή με το Μαντούρο στο κέντρο, δίπλα στον Κάτσε που επανήλθε. Μπροστά τους τώρα παίζει ο Βούκιτς, ο οποίος δεν είναι σε όλα τα παιχνίδια στάρτερ. Και υπάρχει και ο Μάρτενς που σήμερα είναι στον πάγκο. Και έρχονται και είναι ο Φερμέν, είναι οι αποκτηθέντες. Ο Νάτχο για παράδειγμα. Κάτσε ένα τακουνάκι, πάει να κάνει το 1-2 με τον Λούκας, αλλά διάβασε ο Διαμάντης τη σκέψη τους. Αμπρόουζ. Χατζηζήσης μπροστά για τον Πετρόπουλο, καλή παλιά, ο Τζαβέλας όμως προλαβαίνει. Υπάρχει και υπόδειξη offside για τον Πετρόπουλο, ως μη γενόμενη αυτή η επέλαση, αν θέλετε, γιατί η επίθεση δεν ήταν ακριβώς. Εδώ τώρα ο Πετρόπουλος υποδείχθηκε offside. Κίτσιου. Υπάρχει σελεπής, μας λέει ότι δεν θα υπάρχουν καθυστερήσεις σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Κίτσιου θα μπει στην περιοχή για να κάνει το γύρισμα, κόρνερ από το Σόντεμπεργκ.
Σουηδός, αποκτηθής και αυτός για την ελαφρά ταξιαρχία. Σήμερα παίζει για πρώτη φορά. Και ο Λόρι Σάντζες με αρκετές αλλαγές, το είπαμε αυτό, άφησε βασικούς στην Αθήνα. Στόχ και Λούκας για την εκτέλεση, ο Ισπανός, η μπάλα κολλάει στον Τζαβέλα, δεν έχει βγει όμως, παρά την κίνηση που έκανε εκεί και ο Κατσουράνης. Αθανασιάδης κατεβάζει, στρώνει για το Λίνο, το γέμισμα χαμηλά, Χατζηζήσης θα απομακρύνει, δεν μπορεί, Αμπρόου στο πλάγιο για τον ΠΑΟΚ. Τέλος πρώτου ημιχρόνου, 2-0. Η ομάδα της Θεσσαλονίκης προηγείται του Απόλλωνα με 2 γκολ του Σβόνιμιρ Βούκιτς το 27ο και στο 35ο λεπτό, με υποδειγματικές εκτελέσεις φάουλ, μία από έμεσο μέσα στην περιοχή και μία εκτέλεση εκτός, αλλά και οι δύο απέδειξαν, παρουσίασαν την τέχνη που έχει σε αυτά τα χτυπήματα. Ο κύριος που βλέπετε εδώ στους δέκτες σας, ο Σέρβος επιθετικός σκάφ. Αυτά είναι λοιπόν τα γκολ του Βούκιτς και τα δύο με εσωτερικό φάλτσο. Αυτό δε με εξαιρετική καμπύλη για να νικήσει και το Τείχος και το Γουμάγια. 2-0 λοιπόν, ημίχρονο στην Τούμπα, σε λίγα λεπτά και πάλι μαζί για το δεύτερο μέρος. 0 έχει και ένα ημίχρονο μπροστά του, από την άλλη ο Απόλλωνας θέλει να απαντήσει σε αυτό το 2-0. Εάν βέβαια θέλει να έχει καλύτερες πιθανότητες εν ώψη και της ρεβάνς που θα γίνει 13 Φεβρουαρίου όπως ορίστηκε στη Ριζούπολη. Θυμίζω ότι όποια ομάδα προκριθεί από αυτό το ζευγάρι θα αναμετρηθεί στους ημιτελικούς με την ομάδα που θα περάσει από το ζευγάρι Ολυμπιακού Ατρωμίτου, το οποίο είναι στο 0-0 του χθεσινού πρώτου αγώνα. Offside υποδέχθηκε ο Λούκας, ο οποίος έτρεξε να διεκδικήσει. Ο Ισπανός που είχε μια καλή τελική προσπάθεια και συνέχεια. Εδώ είδα τον Λούκας να είναι λίγο πιο πίσω, αλλά ο βοηθός έχει καλύτερη οπτική γωνία. Ο Απόλλωνας μένει ψηλά για να πιέσει. Κίτσιου για τον Κατσουράνη, Τσιλιγκύρης κόβει, Τζαβέλας με δύναμη, ο Αλβάρες απομακρύνει, Κίτσιου και πάλι, Λούκας, πράγμα από το Διαμάντι. Αυτό είναι το φάουλ. Συνέχεια με τον Κατσουράνη εκτελεί. Λίνο για το Στόχ, δεν πρόλαβε, είναι πλάγια η μπάλα για τον Απόλλωνα. Χατζηζήσης, Πετρόπουλος πάει να βάλει κάτω, θα του πάρει την μπάλα ο Κάτσε, που κινείται με μεγάλη ταχύτητα στο παιχνίδι σήμερα, ίσως είναι ο γρηγορότερος παίκτης του ΠΑΟΚ. Κατσουράνης, μια δυνατή παλιά για τον Αθανασιάδη, τον βρίσκει μέσα στην περιοχή, εκτέλεση πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Άλλη μια μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Θαυμάσια η πάσα του αρχηγού της Εθνικής από τα 40 μέτρα. Βρήκε τον Κλάους Αθανασιάδη και αυτός εκτέλεσε σωστά, γρήγορα, αλλά πάνω από τα δοκάρια. Συνέχεια από το Γουμάγια, μια πολύ καλή φάση. Αυτό το δεύτερο ημίχρονο ο Μαντούρο πήρε την κεφαλιά, Χατζηζήσης μία, ο Λίνο με τον Γουέλα εκεί στην μονομαχία, πίσω ο Γλίκος. Πάντα σε χαμηλό τέμπο όπως σε ολόκληρο το πρώτο μέρος. Μην ξεχνάμε ότι οι δύο ομάδες έχουν και άλλες υποχρεώσεις μπροστά τους, δεν είναι μόνο το κύπελλο, υπάρχει το πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ μετράει αντίστροφα και για τον αγώνα, τους αγώνες με την Μπενφίκα, για το Europa League. Ο οποίος έχει και ένα έργο Στέφενς δύσκολο, επαναλαμβάνω, να
εντάξει στο δυναμικό της μεταγραφές. Μιχάλη Μελισσίδη μας έλεγε στην αρχή της αναμέτρησης για την παρουσίαση των 2 και είναι άλλοι 2 και για πες ακριβώς λοιπόν για να θυμίσουμε στον κόσμο. Ναι, ο πρώτος είναι ο Νάτχο, ο οποίος παρουσιάστηκε ο Ισραηλινός μέσος, πολύ μεγάλη μεταγραφή για 6 μήνες μέχρι το καλοκαίρι. Ο δεύτερος είναι ο Αργεντίνος Ινσαουράλδε, στόπερ, ο οποίος έστρεψε λίγο νοτιοδυτικά και από την Ισπανία ήρθε Ελλάδα. Παραλίγο να κλείσει την Εσπανιόλ. Είναι εδώ. Υπογράφει μετά το τέλος του αγώνα και ο τρίτος, η είδηση πριν από λίγο, έρχεται αύριο και υπογράφει ο Ντάνι Χούσεν, ναι, δανεικός από τον Άγιαξ. Για να δούμε το στόχ. Πήρε το βήμα, πάσα προτιμά στον Αθανασιάδη, δεν βγαίνει συνδυασμός. Αλβάρες βγάζει από την περιοχή και σημαδεύει τον Πετρόπουλο, όχι καλά όμως. Κατσουράνης διορθώνει ο Κίτσιου. Ναι, Μιχάλη, ολοκλήρωσε αν θες και είχαμε και Ξπούρνινγκ πριν, έτσι. Είχαμε και το Ξπούρνινγκ, όντως ο ΠΑΟΚ φτάνει τις 6 μεταγραφές, ναι. Τη στιγμή που έφυγαν 7. Αυτό σημαίνει πως αλλάζει πρόσωπο το 2014, ναι. Σίγουρα ποιοτικότερο και απομένει να δούμε στην πράξη την καλύτερη. Να θυμίσουμε ότι ο ΠΑΟΚ άφησε τους Νέτσιτ, Κωνσταντινίδη, Λόρενς, Λόπεθ, τον Γκαρσία φυσικά, τον Πόζογλου και τον Τζαντάρη. Ναι. Λούκας. Πετρόπουλος πήρε, θέλει ένα στήριγμα. Ο Κουκ μπροστά. Δεν θα μπορούσε να ακολουθήσει εκεί ο Αντώνης Πετρόπουλος. Ζαβέλας. Ήρθε ο Στόχ να πάρει. Κάτσε. Στο πιο πίσω, παρακινδυνεμένα καθώς τρέχει ο Πετρόπουλος, ο Γλίκος με τα πόδια. Λούκας κατεβάζει και κρατάει όσο μπορεί παρά την πίεση. Λούκας εναντίον όλων. Δεύτερη τρίπλα για να ξεμαρκαριστεί και πάσα στο Στόχ. Οι τρίπλες του Σλοβάκου δεν έχουν αποτέλεσμα. Έχασε την μπάλα. Γουέλα γρήγορα μπροστά. Εκεί που πάει μόνο ο Γλίκος. Μαντούρο. Ο Στόχ με τη μία για το Λίνο που είχε χώρο για να κινηθεί. Στόχ. Λάθος εδώ. Η μπάλα στο Τζαβέλα. Κάτσε. Μπροστά για τον Αθανασιάδη που πάει να τρυπώσει από το Σέντμπεργκ. Παίρνει την μπάλα. Στρώνει κάτω. Στόχ. Ένα γέμισμα προς τον Λούκας. Έκοψε εκεί ο Αλβάρες. Ξανά. Κουκ. Κάνει λάθος το γύρισμα. Αθανασιάδης προς τον Λούκας. Λάθος στο κέντρο της άμυνας. Out. Μοναδική ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ από τον Ισπανό. Ο Λούκας πήγε να τη στείλει στο παραθυράκι. Την έβγαλε λίγο πιο δίπλα από το δοκάρι. Με τα αλλεπάλληλα λάθη της άμυνας του Απόλλωνα. Δείτε εδώ το γύρισμα. Δεν τον κατάλαβε ο Διαμάντης. Τον Κούκ, ο Αθανασιάδης. Μπερδεύτηκε ο Χατζηζήσης και ο Λούκας στέλνει δίπλα από το δοκάρι. Σχεδόν μόνος του μπροστά στην εστία. Άλλη μια μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Αμπρόους έστρωσε για τον Κουκ. Ανεβαίνει ο Γκουέλα στην περιοχή, η σέντρα χαμηλά, ο Γκουέλα τρυπώνει, αλλά ο Γλίκος και τελικά ήρθε ο Μαντούρο να διορθώσει την κακή έξοδο του Γλυκού, ο οποίος συγκρούστηκε με τον Τζαβέλα μάλιστα. Και οι δυο κάτω πεσμένοι. Εδώ κακή συνεννόηση στην επιστροφή. Αλλά ήταν και ωραία κίνηση του Γκουέλα, δείτε πως απείλησε. Ο Γλίκος έπεσε πάνω στον Τζαβέλα και ο Μαντούρο καθάρισε. Και η σέντρα του Κουκ πολύ καλή σε αυτό το σημείο που η άμυνα του ΠΑΟΚ ήταν ανοργάνωτη. Τζαβέλας πάντα στο χορτάρι. Δέχτηκε τη φροντίδα του ιατρικού επιτελείου του ΠΑΟΚ. Αθανασιάδης που έχασε την ευκαιρία προηγουμένως. Αυτή είναι εδώ, η παλιά του Κατσουράνη. Εξαιρετική. Και το τελείωμα του σέντερφορ του κεφάλου. Και αυτό είναι το σουτ του Λούκας δίπλα στο δοκάρι.
Ο Απόλλωνας στην επίθεση, καθώς σηκώθηκαν οι δύο παίκτες, ο Τζαβέλας είναι εκτός γραμμών. Ο Γλίκος μεταξύ χωλαίνει, offside, ο Χατζηζήσης, διακοπή, μπάλα περνάει στην κατοχή του ΠΑΟΚ. Και κάτι έλεγες, Μιχάλη? Ναι, ότι σηκώθηκε ο Γιακουμής. Ο Γλίκος φαίνεται να χωλαίνει, μάλλον δεν μπορεί να συνεχίσει. Ο Ιωσήφιδης ζήτησε το Γιακουμί να αρχίσει την προθέρμανση. Κάρτα με τα offside. Μπαλιά που τρέχει να διεκδικήσει ο Βούκιτς, ο Σόντεμπερ καλύπτει, πάει να διώξει και παραχωρεί κόρνερ. Για να δούμε, όχι, out. Άργησαν πάλι βοηθός. Εδώ είναι μισό βήμα εμπρός ο Χατζηζής, μισό βήμα εμπρός στην ευθεία. Λόρι Σάντσεθ, σκεπτικός και προβληματισμένος σίγουρα. Σόντεμπεργκ έδιωξε. Κίτσκιου τώρα. Τζαβέλας. Δεν πέρασε η κάθετη, ο Αλβάρες. Γκουέλα. Αλβάρες μακριά. Ο Πετρόπουλος βρήκε. Κατέβασε. Στρώνει στον Γκουκ. Στην περιοχή έχει πάει ο Αμπρόους. Ανεβαίνει και ο Πετρόπουλος στη σέντρα. Η απομάκρυνση από τον Κατσουράνη. Έρχεται ο Βούκιτς. Κάτσε. Χατζηζής πιο γρήγορα. Γκουέλα έχει χώρο για να κινηθεί. Σημαδεύει τον Πετρόπουλο. Η μπάλα περνάει από όλους out. Γλίκος, ο οποίος πήρε τη φανέλα του βασικού τερματοφύλακα από τα μέσα του πρωταθλήματος και μετά, και με πολύ καλές εμφανίσεις. Περιμένει και ένα εισιτήριο για την εθνική ομάδα για το Μουντιάλ. Αμπρόους μπροστά για τον Πετρόπουλο. Τον επιτηρεί ο Κίτσιου. Η σέντρα του Πετρόπουλου. Η μπάλα από το Λίνο απομακρύνεται. Κίτσιου, απέφυγε τον Γκουκ. Λούκας. Κάτσε, περιμένει ο Στόχ για να φύγει. Στα πλάγια του κλέβει την μπάλα ο Έγκον. Αλλά παραχωρεί πλάγιο, δεν μπορούσε να την κρατήσει. Ο Έγκον, ο οποίος σήμερα δοκιμάζει σαν αμυντικό χαφ. Δεν ξέραμε περισσότερο για επιθετικό. Ήρθε από τον Αστέρα Τρίπολης μετά από 2 χρόνια στον Αστέρα, στην ομάδα του Απόλλωνα. Κατσουράνης και Τζαβέλας χωρίς ιδιαίτερη πίεση. Βούκιτς για το Στόχ. Έχει στην πλάτη τον Αλβάρες. Κάτσε πιο πίσω. Μαντούρο για να μοιράσει. Κίτσιου. Κάτσε. Λούκας. Πιο γρήγορα ο Διαμάντης, αλλά η μπάλα καταλήγει στο Μαντούρο. Υπάρχει φάουλ πάνω στον αριστερό πιστοφύλακα του Απόλλωνα. Ο Απόλλωνα, ο οποίος προσπαθεί να συλλέξει όσους περισσότερους βαθμούς μπορεί στο πρωτάθλημα για να αποφύγει κάθε κίνδυνο και να μείνει στην κατηγορία. Με καινούργια ομάδα και μάλιστα ενισχυμένη σε αυτή τη μεταγραφική περίοδο. Λουκάς. Κινείται ο Αθανασιάδης, δεν τον είδε ο Ισπανός. Η μπάλα στον Κάτσε. Βούκιτς. Λίνο. Στόχ. Συνδυασμός. Καλύπτει όμως ο Αλβάρες και διώχνει με τον Στόχ στην πλάτη του σε πλάγιο. Μαντούρο. Κατσουράνης για το Λούκας που έχει χώρο. Έψαχνε το καλό πόδι. Βούκιτς η προσποίηση. Δεν μπορεί όμως να περάσει. Ο Κούκ απομακρύνει. Τζαβέλας σε πλάγιο πρώτου Πετρόπουλου.
Έτσι αποφορτίστηκε η πίεση από την περιοχή του Απόλλωνα, που πήρε μέτρα και ανέβηκε Διαμάντης, Τσιλιγκύρης. Είδε τον Πετρόπουλο, σέντρα δεν είναι καλή, ο Κατσουράνης απομακρύνει. Πλάγιο. Ένα ακόμη για τον Απόλλωνα σε ένα πολύ χαμηλό τέμπο. Από τον Αμπρόους η μπάλα έχει βγει πλάγια υπέρ του ΠΑΟΚ. Και πάμε μια βόλτα από τους δύο συναδέλφους. Πρώτα από τον Μιχάλη Μελισσίδη για να δούμε κάποια κίνηση από τον Κουμπ Στέφενς. Μιχάλη. Καμία ακόμη, αν και ο Νιέκε, ο βοηθός του Στέφενς, έδωσε φανέλα προθέρμασης για τον Νίνη, αλλά νομίζω ότι αυτό το κάνει σταδιακά με όλους τους παίκτες. Δεν έχει προβεί σε κάποια κίνηση, δεν έχει αφήσει κάτι να φανεί ότι μπορεί να κάνει κάποια αλλαγή τώρα. Λίνο. Πάμε και στον Παριτσελεπίδη. Σαφώς πιο ήρεμος ο Λόρις Σάντσες σε αυτό το πρώτο τέταρτο του δεύτερου. Για να δούμε την παλιά πρώτα πάρει, με συγχωρείς, όσο ο Ντεμπερκ διώχνει, ο Τσιλιγκύρης μακριά, ο Διαμάντης ναι πάρει. Περισσότερο ο τεχνικός του Απόλλωνας μίλησε από κρυπτογραφή την αγωνιστική παρουσία των ποδοσφαιριστών του, που στο πρωτάθλημα μέχρι στιγμής δεν είχαν μεγάλο χρόνο συμμετοχής, ορισμένοι εξ αυτών. Μια ενδεκάδα, όπως είπες και εσύ, στο ξεκίνημα της μετάδοσης εντελώς διαφορετική. Η παλιά προς τον Πετρόπουλο, η κεφαλιά γυριστή, ο Γλίκος, αλλά είναι offside, δεν υπάρχει φάση, ως μη γενόμενη. Είχε σηκωθεί η σημαία. Έχει βγάλει μπροστά το σώμα, βλέπετε στην ευθεία ο Πετρόπουλος. Ναι, πάρει, ολοκλήρωσε. Μια ενδεκάδα εντελώς διαφορετική σε σχέση με το τελευταίο ραντεβού πρωταθλήματος, έχοντας δώσει σε φως πάρα πολλές ανάσες και για το σημαντικό παιχνίδι με τον Ατρόμητο που ακολουθεί για το πρωτάθλημα. Τζαβέλας και Λίνο. Κάτσε. Σόντεμπεργκ έδιωξε. Αμπρόους, του έκλεψε την μπάλα ο Λούκας, είδε τον Λίνο να κινείται. Στοχ. Μαντούρο. Κατσουράνης που έχει ανεβεί αρκετά, κόβει προς τον Κίτσιου η μπάλα. Στοχ, με τη μία το shoot out. Παρότι το έκανε το καλό πόδι το αριστερό, δεν σημάδεψε. Σλοβάκος διεθνής. Και πάλι δημιουργία από τον Κατσουράνη, ωστόσο. Μυροσλάβ Στοχ. Από το κεφάλι του Κουκ βγήκε η μπάλα. Θυμίζω ότι χθες ο Όφη κέρδισε στον Πανιόνιο 2-0, ο Παναθηναϊκός στον Ολυμπιακό Βόλου 4-0, ο Ολυμπιακός και Ατρόμητος έμειναν στο 0-0 στα πρώτα παιχνίδια τους για αυτή την προημιτελική φάση. Τα δεύτερα παιχνίδια θα γίνουν στις 12 και 13 Φεβρουαρίου και θα βγει η τετράδα των ημιτελικών των ομάδων που θέλουν το κύπελο, και ο ΠΑΟΚ είναι μία από αυτές που έχει θέσει κύριο στόχο. Ο Λίνο τη σέντρα κόβει ο Αλβάρες. Χατζηζήσης, μπερδεύεται ο Λίνο, πάει να του πάρει ξανά. Ο Χατζηζήσης καλύπτει την μπάλα με το σώμα και κερδίζει το επιθετικό φάουλ του Λίνο. Συνέχεια Τζαβέλας μπροστά, εκεί που πάει η μπάλα δεν έχουν πρόβλημα οι παίκτες του Απόλλωνα, που ωστόσο δεν έχουν δημιουργήσει κάτι σημαντικό. Έχουν και αυτοί μια φάση εκεί με την κίνηση του Γκουέλα στην περιοχή. Πάω όμως είχε δύο καλύτερες ευκαιρίες αυτό το δεύτερο ημίχρονο για γκολ. Λούκας, Βούκιτς, ανοίγεται ο Στοχ. Αλβάρες στο τάκλιν, η μπάλα μένει στο Στοχ όμως. Βγήκε, λέει, ο βοηθός, δεν πρόλαβε ο Γουμάγιας, είναι κόρνερ λοιπόν από τα πόδια του Αλβάρες. Γουμάγιας ο οποίος κάποιο τράβηγμα στο πόδι ή κάποια κράμπα, δέχεται τη φροντίδα των συμπαικτών του. Έχει ακουμπήσει μπάλα
στον Αλβάρες και μετά ο βοηθός που καλύπτει τη γραμμή λέει ότι είναι κόρνερ. Πάμε στον Μπάρι Τσελεπίδη γρήγορα. Πολύ γρήγορα ο Λόρις Σάντσεθ και βλέποντας το Γουμάγια στο χορτάρι, σήκωσε τον Φελίπε Γκόμες, τον αναπληρωματικό τερματοφύλακα και του ζήτησε να κάνει προθέμαση για πάνω ενδεχόμενο, όλα αυτά στο 64. Κώστα. Μικρή διακοπή για να προσφερθούν οι πρώτες βοήθειες στον 36χρονο πορτιέρο του Απόλλωνα. Ο κύριος που βλέπετε είναι ο Μιροσλάβ Στόχ. Μαζί με τον Λούκας περιμένουν το OK για την εκτέλεση του κόρνερ. Ο ΑΚΑ έχει αυτό το προβάδισμα, το 2-0, θέλει σίγουρα να το διευρύνει για να είναι μεγαλύτερο το σκορ ασφαλείας. Έτσι έγινε με αυτή την εκτέλεση πρώτα του έμεσου φάουλ και μετά του άμεσου από τον Βούκιτς, τα δύο γκολ στο 27 και στο 35. Ως εκτελέσεις και τα δύο, το ένα καλύτερο από το άλλο. Και τώρα αναλαμβάνει ο Στόχ. Στο πρώτο δοκάρι μια κεφαλιά δεν την πήρε. Ο Κατσουράνης η μπάλα απομακρύνθηκε. Λούκας βάζει κάτω. Γέμισμα. Έξοδος του Γουμάγια. Όχι, καλή γκολ από τον Τζαβέλα. Όχι, δεν μετράει επιθετικό φάουλ. Χρεώθηκε ο Τζαβέλας. Μεταξύ είναι τραυματίας ο Διαμάντης, μένει στο χορτάρι. Είναι φάλη, έχει βάλει και τα δύο χέρια ο Τζαβέλας πάνω στον Διαμάντη για να τον τραβήσει. Εδώ βλέπετε και τα δύο χέρια, τραβάει κάτω τον παίχτη του Απόλλωνα. Και από αυτή την κάμερα φαίνεται έχει βάλει και τα δύο χέρια για να βγάλει το Διαμάντη από την ισορροπία. Πάμε στον Μπάρι Τσελεπίδη. Και ο Γουμάγιας και ο Αλβάρες, κοιτώντας προς τον πάγκο, ζητάνε φορείο. Θα μπει λογικά το σχετικό αμαξίδιο, αλλά και να μπει άλλος παίκτης. Δεν μπορεί, φαίνεται, να συνεχίσει ο παίκτης του Απόλλωνα που παραμένει στο χορτάρι, ίσως και λίγο ακίνητος. Η ευχή μας είναι καταρχήν να μην είναι κάτι σοβαρό για το ποδοσφαιριστή. Και από τις κινήσεις που έκανε ο Άλβαρες πρέπει να υπάρχει πρόβλημα μέσα στο στόμα του. Να ευχηθούμε να είναι στιγμιαίο το πρόβλημα, έστω και αν χρειαστεί αντικατάσταση. Και προφανώς θα πάμε σε αλλαγές πλέον, γιατί βλέπω ότι δίνονται και οι τελικές οδηγίες, Πάρη Τσελεπίδη, έτσι. Πράγματι, ο Λόρις Σάντσεθ το έχει πάρει απόφαση ότι ο ποδοσφαιριστής του θα πρέπει να αντικατασταθεί. Διαμάντης, βέβαια, που... Και στη θέση του θα περάσει ο Σπύρος Δημογιάννης. Εδώ τώρα η σύγκρουση είναι με το Γουμάγια. Το φάουλ χρεώθηκε στον Τζαβέλα, γιατί έβαλε και τα δύο χέρια για να τον βγάλει από την ισορροπία, να τον βγάλει από μπροστά του στο μαρκάρισμα. Αλλά το χτύπημα έγινε από το συμπαίκτη του, για να μην υπάρχει καμία παρεξήγηση. Και το χτύπημα είναι στο πρόσωπο, γι' αυτό ζαλίστηκε. Και τώρα κάτι ετοιμάζει και ο Χουμπ Στέφενς, Μιχάλη. Δασκαλόπουλος πάει προς τον Μαντάκη. Αλλαγή ο Πάου. Πάμε στο Μιχάλη Μελισσίδη. Ο Λούκας θα περάσει έξω και τη θέση του θα πάρει ο Σωτήρης Νίνης. Αυτό που μας είχες προειδιάσει κατά κάποιο τρόπο. Λούκας, ο οποίος έκανε ένα πολύ καλό παιχνίδι μέχρι αυτό το σημείο. Πολύ κινητικός ο Ισπανός και μπαίνει ο Σωτήρης Νίνης. Ο Γουμάγιας προς το παρόν συνεχίζει, γιατί είχε και αυτό το πρόβλημά του. Και τώρα Πάρη Τσελεπίδη. Ο Διαμάντης μπροστά μας, ο Δημογιάννης μπαίνει στον αγωνιστικό χώρο και πάνω από το Διαμάντη και ο Σάντσεθ και η βοηθή του, όλο το τεχνικό team της ομάδας του Απόλλωνας Μήνες, να προσπαθήσουν να ηρεμήσουν τον ποδοσφαιριστή τους, ο οποίος προσπαθεί με τη σειρά του να ηρεμήσει με κλειστά τα μάτια, μην μπορώντας να δεχτεί αυτό το σοβαρό τραυματισμό που έχει στο πρόσωπο. Ο Αλβάρες διώχνει. Το ίδιο και ο Κατσουράνης. Πάντως έχουμε και εσωτερική αλλαγή, καθώς ο Χατζηζήσης ήρθε στην αριστερή πτέρυγα αντί του Διαμάντη και ο Δημογιάννης πήγε σαν δεξιμπάκ. Βούκιτς. Στόχ. Έχει τον Δημογιάννη μπροστά του. Τον περνάει με άνεση Βούκιτς. Ο Σέρβος σκάβει για τον Αθανασιάδη. Κρατάει την κατοχή, γύρισμα Στόχ στο δοκάρι, στη συμβολή των δοκών και out. Άλλη μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για τον ΠΑΟΚ. Με υποδειγματική ανάπτυξη παιχνιδιού, όλα άρχισαν από το Στόχ.
και πρόβλημα στην άμυνα. Εδώ Αθανασιάδης έπαιξε καλά το Σόντεμπεργκ, γύρισε σωστά. Απλά το τελείωμα του Στόχ έστειλε την μπάλα στην συμβολή των δοκών. Αυτό το γλυκό πλασέ. Τσιλιγκύρης, Γουέλα, Έγκον. Πάμε γρήγορα στον Μπαρτσελεπίδη. Πρώτη εκτίμηση όσον αφορά το τραυματισμό του Διαμάντη, κάταγμα ζυγωματικού. Δεν αποκλείεται να παραμείνει και το βράδυ στη Θεσσαλονίκη. Πηγαίνοντας τώρα σε νοσοκομείο, θα το ξέρουμε σε πολύ λίγο. Είναι σοβαρό το χτύπημα, πολύ σοβαρό. Περαστικά να το ευχηθούμε. Χατζηζήσης στο σούτ δεν περνάει από το Μαντούρο. Ήρθε να μαζέψει ο Αθανασιάδης. ΠΑΟΚ έχει δύο πολύ μεγάλες ευκαιρίες, 2-3 αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Μένει στο 2-0. Έχει βέβαια την κατοχή και αν μπορούσαμε να δούμε και το ποσοστό κατοχής θα είχε ένα ενδιαφέρον. Ο Στόχ γύρισε πιο πίσω στο Λίνο, βλέπετε 66%. Αναμενόμενη αυτή η υπεροχή βεβαίως. Ο Λίνο έχασε το βηματισμό του κατά το Δασκαλόπουλο. Τσιλιγκύρης, Αμπρόους. Θα να παίξει με τον Πετρόπουλο από πλάγια η σέντρα. Ο Αμπρόους χάνει την κατοχή και βγαίνει ο Γλύκος εδώ. Ο Άγγλος έχασε την ευκαιρία να τελειώσει μια επίθεση. Και πάμε στον Μπαρτσελεπίδη. Απ' τη μια ο Διαμάντης έφυγε να πάει στο νοσοκομείο μετά το κάταγμα ζυγωματικού και απ' την άλλη ο Σάντσες, φωνάζοντας για την απώλεια της ευκαιρίας, έλεγε προς τον Κουάνγκο πόσες ευκαιρίες ακόμα θα μας δοθούν για γκολ. Ο Νίνης βγάζει τη σέντρα, ο Γουμάγιας στα μπλοκάρει. Και η αλήθεια είναι ότι με την επιθυμία του Απόλλωνα να βγει λίγο στην επίθεση, ίσως ανοίξει το παιχνίδι, γιατί ήταν αρκετά κλειστό. Κάτσε πιο πίσω ξανά στον Μπαρτσελεπίδη, γιατί κάτι ετοιμάζει ο προπονητής του Απόλλωνα. Για να δούμε όμως την κάθετη προς τον Νίνη. Κόβει ο Χατζηζήσης, έρχεται ο Βούκιτς να μαζέψει για τον Αθανασιάδη. Δυνατή παλιά τρύπα, out. Ναι, πάρει. Είναι γραφτό, φαίνεται να το πάμε πάσα αυτά τα τελευταία δευτερόλεπτα. Δεν πειράζει, είναι η ώρα των αλλαγών. Ακριβώς. Αναμενόμενο. Ο Λόρις Σάντσεθ φώναξε κοντά του τον Γιώργο Μπάρκογλου, ίσως και στη θέση του Αμπρόους. Θα το δούμε αυτό σε πολύ λίγο. Θα είναι η τρίτη και τελευταία κίνηση για τους φιλοξενούμενους στο σημερινό παιχνίδι. Πετρόπουλος, Κουκ, Τσιλιγκύρης. Τσιλιγκύρης με τις τρίπλες κόβεται καθαρά από τον Κατσουράνη και συνέχεια με το Μαντούρο. Νίνης. Μαντούρο. Προσπαθεί να οργανωθεί, στο χώρισε ο Απόλλωνας, ο Κάτσε, ο Νίνης, το 1-2 ωραία, ο Κάτσε άνοιξε όμως την μπάλα και εκεί που πάει καλύπτει ο Δημογιάννης για να βγάλει πλάγιο για καλό και για κακό. Ο Δημογιάννης, ο νεαρός που πήγε στην αλλαγή, σχεδόν δεν έκανε ζέσταμα. Σέντρα προς τον Αθανασιάδη, διώχνει ο Αλβάρες μακριά. Γκουέλα. Το πλάγιο είναι για τον Απόλλωνα, βρήκε και στον Τζαβέλα. Ο Απόλλωνας με Χατζηζήση. Δεν μπορεί πάντως να ανεβεί περισσότερο. Τώρα ο Αλβάρες. Γουέλα, Τσιλιγκύρης. Παλιά για τον Κουκ. Τον είχε αφήσει ο Κίτσιου. Η σέντρα του Κουκ πολύ μακριά. Ο Λίνο καλύπτει, παίρνει. Στόχ.
Μαντούρο δεν έκανε καλή παλιά. Μίνης. Του πήρε ο Χατζηζήσης. Λάθος από τον Απόλλωνα, παίρνει ο Αθανασιάδης, είναι μόνος μπροστά, προτιμά την πάσα στον Βούκιτς. Βούκιτς για τη σέντρα, εκεί στο δεύτερο δοκάρι δεν υπήρχε κανείς. Τρέχει ο Κάτσα να μαζέψει, να συνεχίσει την επίθεση. Στοχ. Το σουτ κοντράρι πάνω στον Έγκον και πλάγιο υπέρ του ΠΑΟΚ. Θα γίνει η αλλαγή παίκτη. Πάμε λοιπόν στον Πάρη Τσελεπίδη. Τελικά ο Πετρόπουλος είναι ο ποδοσφαιριστής ο οποίος θα βγει από το παιχνίδι και το αργά του λέει για να δούμε, γιατί ο Σάντσετ πηγαίνει και προς τον Μπάρκογλου, κατηλεί εκεί με το μαντάκι, κρατάει για λίγο τον Πετρόπουλο στο παιχνίδι. Τελευταίες οδηγίες προς τον Μπάρκογλου και για να δούμε αν τελικώς αλλάζει γνώμη και θα βγάλει τον Αμπρόζ όπως είχα προειδεάσει εγώ. Πράγματι ο Αμπρόζ θα βγει και όχι ο Πετρόπουλος, με τον Μπάρκογλου να μπαίνει στο χορτάρι. Είχε σηκώσει την πινακίδα με το 9. Είχε βάλει το 9 ο Μαντάκης. Σωστά το είχε βάλει, γιατί αυτό του δώσαν στο χαρτάκι. Λοιπόν, άρα κρατάει και τον βασικό του φορ, έβγαλε τον επιθετικό χαφ και βάζει τον Μπάρκογλου για να ντουμπλάει τον Πετρόπουλο, μήπως δημιουργήσει κάτι στην επίθεση ο Απόλλωνας. Βαλιά του Κατσουράνη, Σόντεμπεργκ διώχνει, ήρθε ο Νίνης και τσίπησε την μπάλα. Σημαδεύει αλλά κερδίζει μόνο κόρνερ από την πλάτη του Σουηδού Σέντερμπακ. Θα το εκτελέσει ο Νίνης. Λασαριστά όμως, Κατσουράνης. Νίνης. Πιο πίσω Κάτσε. Στοχ. Ανοίγεται στον Λίνο η μπάλα. Λίνο στην περιοχή. Λίνο με τον Κουέλα. Κόρνερ είναι. Πάει τώρα ο Στοχ να εκτελέσει. Συνεχίζεται λοιπόν η πολιορκία στην εστία του Απόλλωνα. Στην καρδιά της άμυνας γκολ από το Μαντούρο που βρέθηκε μόνος και την έστειλε με το κοντινό πλασέ στα δίκτυα. 3-0 στο 76ο λεπτό. Έχασε άλλες ευκαιρίες πολύ πιο σημαντικές και με μια στημένη μπάλα πάλι βρίσκει το δρόμο για τα δίχτυα. Πρώτο γκολ για τον Μαντούρο. Δεύτερο, πρώτο στο κύπελο. Ο Ολλανδός. Δεύτερο στο κύπελο, συγγνώμη, είχε σκοράρει και με τον Ηρακλή. Πανηγύρια στις εξέδρες. Άλλη μια φορά, πολύ καλή εκτέλεση από τον Στοχ και ο Μαντούρο. Άλλη μια φορά, πολύ δυνατά νίκησε τον Έγκον και έστειλε την μπάλα στα δίκτυα. 3-0. Ένα σκορ που είναι σκορ ασφαλείας πλέον για τον ΠΑΟΚ για το δεύτερο παιχνίδι. Στο δρόμο για την τετράδα της διοργάνωσης. Πάμε στο Μιχάλη Μελισσίδη. Σε λίγο θα μπει για το τρίτο του παιχνίδι με τα χρώματα του ΠΑΟΚ ο Μάρτενς. Θα αντικαταστήσει τον Βούκιτς. Ήταν ένα ερωτηματικό από το πρωί. Νομίζω ότι το έκανε για το standing ovation, για το χειροκρότημα, ναι, δηλαδή στο Σέρβο. Ναι, Μιχάλη. Γιατί το αξίζει σήμερα ο Σέρβος. Δεν έχω κάτι άλλο. Απλά μπαίνει ο Μάρτενς για το τρίτο παιχνίδι. Ναι. Ακριβώς τον ρόλο του επιτελικού. Κεφαλιά του Μπάρκογλου, Κίτσκιου, Κατσουράνης. Η πλάστικα είχε κλείνει, άρχισε να κλείνει πολύ νωρίς το παιχνίδι. Δηλαδή όταν έγινε το 2-0 και ο Απόλλωνας δεν δημιουργούσε την ευκαιρία, δεν απειλούσε άμεσα την εστία του Γλυκού. Αυτό δεν ήταν θέμα ποιος θα επικρατήσει, φαινόταν. Απλά ψάχναμε να βρούμε πού θα κάτσει μπίλια στο σκορ. Και αυτή τη στιγμή ο ΠΑΟΚ έχει αυτό το 3-0 που είναι, επαναλαμβάνω, σκορ ασφαλείας. Από την άλλη ο Απόλλωνας βλέπει ότι τα πράγματα σκουραίνουν πολύ απότομα, άσχετα από το αν η ρεβάνς είναι στη Ριζούπολη, προγραμματισμένη για τις 13 Φεβρουαρίου, επαναλαμβάνω. Ο Γουμάγιας υποδέχθηκε την μπάλα συνέχεια με τον Δημογιάννη. Έγκον ο οποίος σε αυτό το ρόλο μάλλον δεν ήταν τόσο αποδοτικός για τον Λόρι Σάντσεθ.
Νίνης. Μαντούρο. Μαντούρο, η παλιά δεν περνάει στον Αθανασιάδη. Και για να διορθώσουμε αυτό που είπαμε στο σκοράρισμα του Μαντούρο, είναι πρώτο γκολ στο κύπελο για τον Μαντούρο. Παλιά του στόχ για τον Νίνη που μπήκε τρύπα στην άμυνα, αλλά ο Χατζηζήσης τον πρόλαβε. Κάτσε. Με το χέρι, λέει ο Δασκαλόπουλος, σταμάτησε την μπάλα. Ο Αλβάρες θα προσπαθήσει να στείλει την μπάλα μπροστά. Πετρόπουλος και Μπάρκογλου για να την υποδεχθούν εκεί. Ο Λίνο. Βαλαμένη στον Δημογιάννη. Το πλάγιο είναι υπέρ του ΠΑΟΚ. Από την προβολή με το Αθανασιάδη βρήκε στο Δημογιάννη. Ο Στέφενς πιο ήρεμος τώρα. Πάμε στο Μιχάλη Μελισσίδη για λίγο, γιατί νομίζω ότι πλέον σαν αποτέλεσμα, δηλαδή νίκη, έχει ξεκαθαρίσει. Δεν ξέρω τι επιζητά ο Χουμπ Στέφενς, Μιχάλη. Είναι μια καλή ερώτηση αυτή, γιατί κάλεσε και τους τρεις παίκτες που έκαναν προθέρμανση κοντά του. Δεν βλέπω κάποιον να αλλάζει. Αυτό για να δούμε τη σέντρα, δεν περνάει, ναι, Μιχάλη. Πως δεν αλλάζουν και τα σχέδια. Δηλαδή και ο Σκόνδρας κάτι στον πάγκο και βάζει και αυτός το μπουφάν του και ο Σαλπικίδης. Η τρίτη αλλαγή θα είναι ο Σαλπικίδης τελικά, είναι ο μόνος που αλλάζει φανέλα. Θα έχει κάνα 10 λεπτό για να αγωνιστεί. Ίσα να τον ζεστάνει δηλαδή. Γλίκος ανεβαίνει λίγο πιο ψηλά, ο Απόλλωνας μήπως και πιέσει. Ο Νίνης θα κάνει το λάθος, Τσιλιγκύρης. Πετρόπουλος, τώρα κορυφή φαίνεται να μένει ο Μπάρκογλου. Προς αυτόν πάει η παλιά, ο Γκουέλα την υποδέχεται. Γκουέλα με το Λίνο που διώχνει όμως, προλαβαίνει πιο γρήγορα ο Βραζιλιάνος. Και ο Στόχ δεν περνάει από το Δημογιάννη. Γκουέλα, ζητάει ο Μπάρκογλου. Κατσουράνης καθάρισε, Κάτσε. Νίνης. Μάρτενς, δεν βγαίνει ο συνδυασμός. Μπάρκογλου. Δημογιάννης. Η σέντρα προς τον Κουκ, ο οποίος κατεβάζει, είναι μόνος του όμως, έχει τον Νίνη τώρα. Κουκ κρατάει την κατοχή με τις τρίπλες, αποφεύγει τον Κίτσιου, η σέντρα του όμως ευκολία. Σέντρα του Χατζηζήση, έξοδος του Γλίκου με τη γροθιά του. Σόντμπεργκ πίσω, ο Βουμάγιας, ο Απόλλωνας ο οποίος θα ήθελε να σκοράρει κάποιο γκολ, αλλά δεν έχει δημιουργήσει τη μεγάλη ευκαιρία, αυτή είναι η αλήθεια. Φάουλ. Φάουλ που κερδίζει ο Απόλλωνας. Φάουλ που χρεώνεται ο Λίνο στη διεκδίκηση εδώ με τον Πετρόπουλο. Ο Τσιλιγκύρης αναλαμβάνει να στείλει την μπάλα πάλι προς την περιοχή του Γλίκου. Έξοδος τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ που έβγασε αέρα και τελικά ο Κίτσιο απομακρύνει. Κουκ. Η σέντρα προς τον Πετρόπουλο. Κατεβάζει, δεν κρατάει, επιμένει. Κουκ. Νέο γέμισμα. Κατσουράνης τώρα, δεν έδιωξε καλά το πλάγιο για τον Απόλλωνα. Πάμε στο Μιχάλη Μελισσίδη.
του Σαλπικίδης θα μπει, όπως λέγαμε και προηγουμένως, και θα βγει ο Αθανασιάδης. Στο προηγούμενο σχήμα είχε μια επιλογή 4-4-2, γι' αυτό και είχαν παίξει και οι δύο παίκτες. Τώρα με το 4-2-3-1 ένας από τους δύο έπρεπε να μείνει στον πάγκο. Θα του δοθεί όμως χρόνος και του Δημήτρη Σαλπικίδη. Φαίνεται ότι έχει πρότιμα ο center for του δικεφάλου και ο Σαλπικίδης παίρνει και το ρόλο του Αθανασιάδη. Χατζηζής αναλαμβάνει να στείλει την μπάλα στην περιοχή. Ανέβηκαν μάλιστα και για την κεφαλιά ο Σόντεμπεργκ και άλλοι παίχτες, αλλά ένα γέμισμα ο Λίνο διώχνει μακριά. Αλβάρες όπως μακριά ο Κίτσκιου. Μάρτενς, Μαντούρο, Γκουέλα. Δημογιάννης, Μπάρκογλου δεν μπορεί να συνεχίσει εκεί, πιεζόμενος. Τζαβέλας, Λίνο, Κάτσε και Μαντούρο. Τώρα αυτό το τρίο στα χαφ του ΠΑΟΚ με Μαντούρο, Μάρτενς και Κάτσε έχει παίξει ίσως λίγο περισσότερο μαζί. Κατσουράνης, Κίτσκιου που ανέβηκε, Νίνης, Στοχ. Δεν μπόρεσε να βγάλει κάθετη, προτίμησε το Λίνο πλάγια. Πάλι ο Σλοβάκος, Μαντούρο, Κίτσιου, ολόκληρος από όλων πίσω πλην του Πετρόπουλου και η παλιά για το Μάρτενς. Ο Βέλγος σηκώνει το κεφάλι, είδε τον Κίτσιου που τρύπωσε στην περιοχή, το γύρισμα. Απομακρύνει ο Τσιλιγκύρης. Κατσουράνης, Κάτσε. Πάλι μπροστά ο ΠΑΟΚ. Κάτσε από πολύ μακριά να σούτ. Ο Γουμάγιας δεν ευνηδιάζεται παρά την μπαλά. Αναπήδησε και στο χορτάρι. Αυτές είναι οι τελικές προσπάθειες, μία εκτός στόχου. Αυτό δείχνει ότι λέγαμε προηγουμένως, ότι δεν δημιούργησε την κλασική ευκαιρία για να απειλήσει την εστία του ΠΑΟΚ ο Απόλλωνας. Σε αντίθεση, εδώ τώρα δεν υπάρχει offside με το Σαλπικίδη να παίρνει. Το γύρισμα προς το Στοχ, από κοντά η τρίπλα, κόβει ο Γουμάγιας. Μάρτενς με τη μία, λιώνει όμως ο Σόντμπεργκ. Έρχεται ο Σαλπικίδης, ο Χατζηζήσης διορθώνει. Ο Αλβάρες μακριά, πολύ μεγάλη ευκαιρία καινούρια για τον ΠΑΟΚ. Και τώρα επιθετικό φάουλ προέρχεται ο Κάτσε. Εδώ offside δεν υπάρχει γιατί έβγε στην ευθεία με τον Αλβάρες. Και φεύγει ο Σαλπικίδης λοιπόν. Το γύρισμα ο Στοχ στο πάρει καλά. Ο Γουμάγιας σώζει την εστία του. Το ανάποδο ψαλίδι του Μάρτενς. Χατζηζήσης απομακρύνει. Με το σώμα την έδιωξε για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις εκεί πέρα. Ο Χατζηζήσης. Μπάρκογλου. Τσιλιγκύρης, η κάθετη για τον Πετρόπουλο. Πάει στο τέτα-τέτο, Γλίκος σώζει με διπλή ενέργεια. Να και η πρώτη μεγάλη ευκαιρία εδώ στο δεύτερο ημίχρονο για τον Απόλλωνα με τον Πετρόπουλο. Είχε και μία ο Αμπρόου στο πρώτο ημίχρονο πάνω από τα δοκάρια, θυμάστε, εκείνη ήταν η τελική προσπάθεια. Αυτές ήταν δύο μεγάλες ευκαιρίες στο Απόλλωνα για γκολ. Ο Γλίκος εδώ έσωσε την εστία του. Και πάλι μπροστά ο ΠΑΟΚ με το Λίνο. Ο Αλβάρες απομακρύνει, όχι καλά. Στοχ. Μάρτενς. Νίνης, αλλάζουν ωραία την μπάλα. Ο Βέλγος προτιμά πάσα. Δεν υπήρχε συνέχεια. Μάρτενς ξανακερδίζει. Περιμένει ο Λίνο για να βγάλει σέντρα. Ο Βέλγος βλέπει το Στοχ. Προσποιήσεις του Στοχ. Καθυστερεί, χάθηκε η μπάλα. Το πλάγιο βέβαια φέρνει
Κατοχή στον ΠΑΟΚ, αλλά ο Στόχτα έχει με τον εαυτό του. Και εδώ είναι η πολύ ωραία πάσα από τον Τσιλιγκύρη κάθετη στον Πετρόπουλο και η απόκρουση του Γλύκου. Πλησιάζουμε προς το τέλος. Ο Πάρης Τσελεπίδης μας ενημερώνει ότι θα έχουμε 3 λεπτά καθυστερήσεων. Δημογιάννη, Σόντεμπεργκ, Τσιλιγκύρης, ωραία μπαλιά για το Χατζηζήση που ανέβηκε. Η σέντρα προς τον Μπάρκογλου, η μπάλα στο Λίνο και αυτός είχε στην πλάτη τον Γκουέλα και έδιωξε. Ο Απόλλωνας μένει ψηλά, μήπως πιέσει, μήπως δημιουργήσει κάτι. Το πλάγιο υπέρ του ΠΑΟΚ τώρα, οι κόντρες ευνόησαν το Λίνο. Ακούει και την εξέδρα να φωνάζει το όνομά του. Συνέχεια από τον τερματοφύλακα του ΠΑΟΚ, ο οποίος έχει απόλυτη ηρεμία πλέον. Ο δικέφαλος πέτυχε το στόχο του σε αντίθεση με τον Απόλλωνα σε αυτό το πρώτο παιχνίδι για την οκτάδα του Κυπέλλου Ελλάδας. Τώρα άρχισαν οι καθυστερήσεις. Έχασε ένα τσουβάλι γκολ με τις ευκαιρίες που δημιούργησε. Έχει και αυτό το 3-0 ο Σπρίκα για το δεύτερο παιχνίδι στη Ριζούπολη. Τσιλιγκύρης από τις θετικές παρουσίες του Απόλλωνα. Αλβάρεζ. Πάμε στον Πάρη Τσελεπίδη για λίγο. Και στον περσινό πρώτο ημιτελικό του ΠΑΟΚ με τον Αστέρα Τρίπολης εδώ στο γήπεδο της Τούμπας, με τους 2 βοηθούς στην ακριβώς ίδια θέση, το Μαντάκι ακριβώς στην ίδια θέση ως τέταρτο και τον Δασκαλόπουλο ως έναν από τους 2 βοηθούς ακριβώς που ήταν δίπλα στις εστίες. Έτσι, ο άλλος ήταν ο Γιάχος και διαιτητής ήταν ο Μάνταλος εκείνο το παιχνίδι. Αλλά είναι κατά σύμπτωση ότι το υπόλοιπο καρέ είναι ίδιο με τους 2 βοηθούς στις ίδιες θέσεις και το Μαντάκι ως τέταρτο όπως και τότε. Ένα πλάγιο για τον ΠΑΟΚ, καθώς έχουν διαδικαστικό χαρακτήρα τα επόμενα δευτερόλεπτα της αναμέτρησης. Φάουλ τελικά χρεώθηκε υπέρ. Όχι, πλάγιο, γιατί μπερδεύτηκε ο Λίνο, μας μπέρδευσε και εμάς. Πήγαν στην μπάλα. Σαλπικίδης. Κάτσε. Κατσουράνης για τον Κίτσιου που είχε μείνει μόνος μπροστά. Ανεβαίνει και ο Νίνης. Ο Κίτσιου κάλυψε την μπάλα, αλλά έχασε την κατοχή. Ήρθε ο Κατσουράνης να βοηθήσει. Νίνης. Μάρτεν στρώνει, κάτσε, το σουτ ψηλά, άστοχο. Κάποια στιγμή στο παιχνίδι οι παίκτες του ΠΑΟΚ έδειξαν υπερβάλλοντα αλτρουισμό για να πάει μπάλα σε καλύτερα πόδια ή σε συμπαίκτη τους με καλύτερη προοπτική προς την εστία. Φάουλ από τον Νίνη. Ο Κουκ θέλει να στείλει την μπάλα στην περιοχή και πάλι ανέβηκε ο Σόντεμπεργκ, ανέβηκε και ο Αλβάρες. Η μπάλα περνάει από όλους, τρέχει ο Αλβάρες. Έχει τον Κατσουράνη στην πλάτη. Κερδίζει ένα πλάγιο αρχηγός του Απόλλωνα. Δημογιάννης το γέμισμα, η μπάλα δεν φεύγει από την περιοχή, πήγε ο Πετρόπουλος, τώρα απομακρύνθηκε. Νίνης τσιμπάει την μπάλα και βγαίνει στην κόντρα, δεν αφήνει όμως το παιχνίδι να εξελιχθεί ο Δασκαλόπουλος, τώρα σφύριξε το τέλος. Ο ΠΑΟΚ νικητής
με 3-0 επί του Απόλλωνα Σμύρνης, με τα 2 γκολ του Σβόνιμιρ Βούκιτς στο πρώτο ημίχρονο, στο 27ο